πάντα εδώ, ερασιτέχνης, ένας παράνομος της κοινωνίας και της τέχνης. Φεγγάρι της Ανατολής, πες μου ποια νύχτα θα φανείς, μονάχη στο στερέωμα. Να γίνω ταύρος δυνατός, διαμαντοστόλιστος Θεός, να έρθω με το ξημέρωμα. Χρυσό γιορτάνι θα φορώ και με τις φίλες μου θα βγω. Κοχύλια να μαζέψουμε. Απ' τη Σιδώνα στις ακτές. Κι αν μ' αγαπάς, έλα μαθές. Στην άμμο να χορέψουμε. Για κλέφτη θέλω τον Ερμή, το Ποσειδώνα πειρατή, στην Κρήτη να μονιάσουμε. Και την αγάπη του τη δω, ας την κρατήσουν μυστικό οι ώρες όπου θα έρθουνε. Φεύγω στη Δύση, μακριά, στη μάνα μου αφήνω γεια και πείτε στον Αγίνορα το περιδέρεο αυτό αφήνω πίσω, φυλαχτώ, να βρω καινούρια σύνορα. Αδελφός και πληρεξούσιος της Ευρώπης, άρχοντας της Φινίκης και ιδρυτής με θέλημα Θεού της Θήβας. Πολίτες, τον κάδμο υποδεχτείτε! Ήρθε η ώρα, φίλοι της Ευρώπης, να εγκαινιάσουμε την πόλη την Εφτάπηλη, παλιές έχθρας αφήνοντας στην άκρη. Εδώ, στη Σβιωτία στην Κοιλάδα, όπου με οδήγησε η ερίδα μάλα σταλμένη από τον Απόλλωνα, όταν έψαχνα την αδελφή μου πλάνης και πλανεμένους. Μια πόλη όρισε ο χρησμός να χτίσω, το πόναμα ψηφώντας, όπου σταθεί το ζωντανό. Κι η δαμάλα στάθηκε από τη φωκίδα βαδίζοντας εδώ. Εδώ σκότωσα τον δράκοντα του Άρη, φύλακα της πηγής, και σπήρα τα δόντια του στη γη, δίνοντας φύτρα σε πολεμιστές αντρίους. Μα θυμάμαι, τρόμαξα στη δωριά τους. Δίχως αιτία. Αλόγιστα. Κρύφτηκα σαν το μικρό παιδί. Και ακόντισα την πρώτη πέτρα που βρέθηκε μπροστά μου, αφορμή για να ξεσπάσει έρηδα μεταξύ τους. Και από τον εμφύλιο σπαραγμό, 5 μόνο να επιζήσουν. Έτσι ήταν γραμμένο να γεννεί. Κι είναι μεγάλη τιμή να βρίσκονται ανάμεσά μας. Γιατί ήταν οι πρώτοι αυτοί και απογονοί τους που βάλαν το λιθάρι της αδέλφωσης για να χτίσουμε την πόλη των ονείρων μας. Την πόλη της δημοκρατίας. Την πόλη της ειρήνης. Την πόλη της αλληλεγγύης. Την πόλη της ανάπτυξης. Την πόλη της ελευθερίας. Την πόλη της δικαιοσύνης.
Κι είναι η εκπαίδευση που μου λείπει, Ευρωπαίοι. Για να συμπληρωθεί ο αριθμός 7. Του φίβου ιερό σημάδι. Όσες και οι πύλες που ανοίγουμε στο μέλλον. Δεν θέλουμε κανέναν να αποκλείσουμε. Για την καταγωγή, την ηλικία, τη σεξουαλική προτίμηση, το φύλο, τη φυλή, την όποια αναπηρία ή τις θρησκευτικές πεποιθήσεις. Ισότιμοι πολίτες είμαστε όλοι. Με δικαιώματα αλλά και ευθύνη. Για να φυλάξουμε όσα συμφωνήσαμε. Κληρονομιά για τις γενιές που θα έρθουν. Ζήτω η Θήβα! Ζήτω! Ζήτω η Ευρώπη! Ζήτω! Καλό το μάτι τη Ρεσία που έχει χάρισμα Θεού. Το όνομα της πόλης να παραδώσει στους αιώνες και όσα της μέλλονται να φανερώσει με χρησμό. Άρχοντα, υποκλίνομαι και να με συμπαθάς που σε ενοχλώ τέτοια ώρα. Όμως διαταγές ακολουθώ. Και από όταν μπήκα στη δούλεψή σου, δεν έκαμα ποτέ του κεφαλιού μου. Τι σημαίνει? Η καλή μου τύχη με βοήθησε και στέκομαι μπροστά σου όχι με άδεια χέρια. Γιατί ήταν κίνδυνος να εκτεθώ. Άσε τη φλιαρία και εξήγησε μου πρώτα. Τι θέλει εδώ μια γυναίκα τρισάφυλλη αντιμένη? Ετέρα είναι. Πρόσεξε και δεν απάντησες ακόμα. Πόροι ξεσχολισμένοι, τι να πω. Από τα γεννήματα του πολέμου. Γυναίκες που χάσανε τους άντρες στη μάχη. Τα αδέρφια τους γονιούς τους. Και μη έχοντας τον ήλιο μοίρα, τριγυρνάνε έξω από τα κάστρα μας. Σαν τις νυχτερίδες που ψάχνουν χαραμάδα να τρυπώξουν και στη σκιά να ξεχαστούν. Αυτή έλαχε σφιτωμένη δίπλα στην πύλη της δικαιοσύνης. Κι είναι θεόστραβη, πρέπει να σου πω. Και την έφερε σε μένα να την κρίνω σήμερα. Δεν ρώτησε το όνομά της, αρχοντά μου. Γιατί δεν με ενδιαφέρει, φύλακα. Αδύνατον, ο Χάρκος μου έδωσε την εντολή. Εγώ. Βασανισμένος βασιλιάς. Μα από τους βασιλιάδες διαλεχτός. Στο γάμο του λένε, έκατσαν οι θεοί με τους ανθρώπους στο ίδιο τραπέζι. Δυστυχώς ήταν η τελευταία φορά. Εσύ να κοιτάς τα χάλια σου. Σώπα! Και λίγοι γνωρίζουν όσα είπε. Και ακόμα λιγότεροι θα είχαν το θάρρος να τα ξεστομίσουν. Ετέρα δεν σε ξέρω. Γνώρισμα της ετέρας. Κανείς δεν τη γνωρίζει μακριά από το κρεβάτι. Επίμονα με προκαλείς κι αν ότι δεν φαίνεσαι. Πες μου, γιατί δεν σε πετώ έξω τα τείχη τα γρήμια στα κομματιά σου. Γιατί είσαι μεγαλόψυχος κι εγώ αναγκεμένη. Πίκρα είναι, μη με βαρξηγείς. Και πίκρα εύκολα γίνεται θυμός στο στόμα μιας γυναίκας που και τυφλή την τύφλωσαν, παίρνοντας το ραβδί της. Θεοί, ο μάτης τη Ρεσίας. Και μόνο αυτό στηρίζεται, Ρίζα Βελανίδια. Αυτό προσπαθούσα να σου πω, αρχοντά μου. Όσο κι αν λόγω μου δεν το πιστεύω. Και τι να πιστέψω δηλαδή. Πώς γίνεται στα καλά του καθουμένου άντρας γεννημένος να χάσει τα ζύγια του και να γεννεί γυναίκα. Δεν το χωράει το καύκαλό μου. Όμως, μάρτης μου ο Θεός, ο φτεροπόδαρος Ερμής, που ξέρει από δρόμο. Ολόκληρη την πόλη αναποδογύρισα, πολλές ώρες να τον εψάχνω, μα δεν τον έβρικα πουθενά. Ένας ταυλίτης μου το σφύριξε τυχαία, πως ήξερε μια πόρνη που χρησιμοποιούσε αυτό το όνομα. Τερεσία! Αδήλωτη και με την άδειά σου. Την είχε κλειδωμένη στο υπόγειο, έμπορος από τους γνωστούς, μαζί με άλλες δύο. Τις τάιζε με ένα κουβά, όπως ταΐζουμε τα γουρούνια. Και με τον ίδιο το κουβά, όταν έπεφτε η νύχτα, τις ξερόπλαινε και τις έβγαζε στη δημοσιά πίσω από τους στρατώνες. Εκεί την τσάκωσα. Και το ραβδί το πήρα να μην την κοπανίσει. Ξέρεις τι αγριοκάτσικο είναι αυτή. Θεός θα σε φυλάει, αρχοντά μου. Αρκετά. Γύρνα σκοπιά σου, φύλακα. Και όσα είδες εδώ θα τα ξεχάσεις μόλις περάσει το κατόφλι αυτής της εξόδου. Στους προσταγές σου, βασιλιά. Και ξέρω να κρατάω το στόμα μου κλειστό. Τώρα που σε προσέχω, λέω πως είσαι όμορφη. Αν ομορφιά είναι αυτό που βλέπεις, φτηνά θα σου κοστίσει. Μόνο το ντύσιμό σου. Δεν το έχω ξαναδεί. Από πού έρχεσαι? Καλύτερα να μην σου πω.
Μαντί, έλα στα συγκαλά σου. Ο κόσμος θα περιμένει. Και εσύ διάλεξες την γυναικεία σου μορφή για να κρυφτείς. Ή μήπως για να κρύψεις. Δεν είμαι δηλωμένη, αυτό είναι όλο. Σύντομα όμως θα μαζέψω τα χρήματα και θα βγάλω άδεια παραμονής. Άρα αγαπάς τη Θήβα. Όσο πληρώνει τη δυστυχία μου και όσο οι φύλακες την προσέχουν. Τη Θήβα! Τη δυστυχία μου. Δίβουλο θηλυκό. Με κοροϊδεύεις μπροστά στα μάτια μου. Διάλεξες τη μέρα επίτηδες που θεωρώ την ευτυχέστερη της ζωής μου. Σωστά. Εγώ είμαι διπρόσωπη. Και εσύ όντως ζεις την ευτυχέστερη μέρα της ζωής σου. Τυχερέ, ακολουθούν κι άλλες. Τι εννοείς? Δείξε μου πώς θα βγω στον δρόμο ή δώσω μου το ραβδί μου καλύτερα, εσένα δεν σου χρησιμεύει. Βλέπω την Πέρδικα να βιάζεται μακριά μου να πετάξει. Η Πέρδικα νιώθει. Απειλή, κίνδυνο, σπαραγμό. Πες μου τι λένε τα σημάδια. Θέλεις να μάθεις? Το χρησμό. Σε βάσου τη φιλία μας κι ας γίνει και του δρόμου. 5 ευρώ. Η αμοιβή. Η πύλη της δημοκρατίας, όπως την ονομάτισες. Φτάσαμε ή κάνω λάθος? Όχι. Μπροστά της είμαστε. Μάχη αρεμοτούρα. Και δεν μπορώ να διακρίνω μήτε το φύλακα. Φύλακα! Έρχεται. Μην ανησυχείς. Λάβρος θα υπερασπιστεί την τιμή της πόλης. Στον αιώνα που θα ονομαστεί Χρυσός. Απόλλωνά μου. Ο χρησμός. Και είναι ο πρώτος από τους 7 που θα μας οδηγήσει. Πιστός στα ιδανικά που διάλεξες για πόρτες. Το χέρι σου, βασιλιά. Αρχιστράτηγος και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της Δημοκρατίας. Αλκιβιάδης ο Αθηναίος. Βλαστάρι των Αλκιμεωνιδών, πανέμορφος και λαμπερός, σαν το ζωοδότη έρωτα. Που διάλεξε για σημάδι σκαλισμένο από ελεφαντόδοντο στην ολόχρηση ασπίδα του. Μοναχογιός του Κλινία. Ανιψιός του Περικλή. Εκόν του Κλειστέ. Είναι ο Σοκράτης που συμπληρώνει τη σειρά των δασκάλων του. Όπως δεν τη γνώρισε ποτέ, έφηβος στα όνειρά του. 3 φορές στεφανώθηκε στην Ολυμπία νικητής, εκπροσωπώντας την πόλη στις αιρματοδρομίες. Και ήτανε την ίδια μέρα. Ποιος είναι που το ξέχασε? Ποιος είναι που το ξέχασε? Αληθινό λιοντάρι που σέβεται κάθε βάρβαρος, σύμμαχος ή εχθρός. Και ο λόγος του άκρα το κρασί, όπου μεθά τα πλήθη. Οι θεοί να του παραστέκουν ότι φυλάει τα ιερά μας. Πολίτες αδερφοί, φίλοι εγεσταίοι, ακούσαμε με προσοχή το λόγο του Νικία, γιατί είναι στρατηγός με γνώση κι αλίμονο. Φοβάται για την πόλη, αν εκστρατεύσουμε μακριά στη Σικελία, πως θα τη βρουν αφύλακτοι εχθροί μας. Κι όμως, δεν είναι αλήθεια. Απεναντίας, είναι χρέος δικό μας και συμφέρον στον πόλεμο συμμάχους να συντρέξουμε. Όχι για ανταπόδοση, μα για σκεφτείτε. Θα ενοχλήσουν τον εχθρό μακριά μας. Και έχει μυαλό εκείνος που φροντίζει όχι μόνο τις επιθέσεις να αποκρούει, αλλά να δημιουργεί και τις προϋποθέσεις ώστε να μην μπορεί ο εχθρός να τον ευλάψει. Έτσι νομίζω δημιουργήσαμε την ηγεμονία εμείς και όλοι όσοι άλλους κυβερνάνε. Συνάπτοντας φιλίες με βαρβάρους, ξένους ή Έλληνες όποτε αυτοί μας το ζήτησαν, τρέξαμε με προθυμία χωρίς καμία διάκριση βοήθεια να δώσουμε σε όλους. Κι αν ήθελε την αρνηθούν, τα πλοία στέλναμε να κάμουνε το χρέος τους. Θυμάστε,
Λίθον επί λίθου δεν αφήσαμε στη Μήλο, γιατί προτίμησε την ουδετερότητα. Πουλήσαμε για σκλάβους γυναίκες και παιδιά. Και διορθώστε με αν κάνω λάθος. Μα μόλις πέρυσι δεν συνέβησαν όλα αυτά. Δεν τα θυμήθηκα του Κάκου, γιατί αποδεικνύουν πως δεν είναι δυνατό να βάλουμε φραγμούς και μέτρα στη δική μας εξουσία. Ανάγκη είναι λοιπόν, εδώ που φτάσαμε, κάποιους με σχέδιο να υπονομεύουμε και κάποιους άλλους να τους φύγουμε τα γέμια. Γιατί είναι φόβος να υποταχτούμε, αν πρώτοι εμείς δεν εξουσιάσουμε. Κι όσες πόλεις μιλάνε για ειρήνη, μην τις ακούτε. Εκτός βέβαια, αν θέλετε να ζείτε όπως αυτές, μα δεν νομίζω. Για αυτή λοιπόν την καλοπέραση θα εκστρατεύσουμε, αυξάνοντας τη δύναμή μας τόσο που όλη η Ελλάδα θα μας προσκυνά. Αν τώρα αδιαφορήσουμε για την ειρήνη και με συμμάχους πια στη Σικελία, το λιγότερο που μπορούμε να κατορθώσουμε είναι να καταστρέψουμε τις Σιρακούσες. Ωφέλιμα μεγάλο, αδερφοί, μια πόλη ισχυρή να λείψει. Γιατί όχι. Τα πλοία μας προσφέρουν ασφάλεια. Είτε φύγουμε, είτε παραμείνουμε καιρό, αφού στη θάλασσα κυριαρχούμε. Και μην ακούτε τον Νικία να δειλιάζει. Αυτή η πολιτική της απραξίας την πόλη οδηγεί ολόαισια στη φθορά. Γιατί δεν έχει μάθει στην αδράνεια και χωρίς εμπειρίες, λέω, θα γεράσει. Δώστε μου λοιπόν την άδεια και μην ξεχνάτε πως οι πολίτες θα ζουν ασφαλέστεροι μόνο αν προσαρμόσουν τη ζωή τους, σύμφωνα με τα ήθη και τους νόμους. Ακόμα είναι απάνθρωποι και φαύλοι. Ναι! Ακόμα κι αν αυτοί φαντάζουν απάνθρωποι και φαύλοι. Εμπρός! Ας ρίξουμε στη θάλασσα τριήρης, εις το όνομα της αλληλεγγύης προς τους συμμάχους. Η τιμή δεν έχει. Μα τα ωφέλη φίλταται Νικία. Τα παίρνει πάντα ο νικητής. Είπα, δεν μπαίνει άλλος. Το πλοίο θα σαλπάρει, δεν έχω το χώρο. Ιδολέμη, αμόλαρε τον κάβο, ρε. Κοντεύει πρώτη φυλακή τσάκι σου. Πάρε με μαζί σου, καπετάνιο. Άκουσα, είσαι Αθηναίος. Μη λες ονόματα, κυρά μου. Και η νύχτα κρυφά ακούει. Τι θέλεις δηλαδή, να μας την πέσουν οι φύλακες και μας πετσοκόψουν. Δώσ' μου τον πόγο σου. Πιάσω τον μπράτσο μου. Είναι η τελευταία, θα πατάρουμε. Γιώτη, έχε τα μάτια σου ανοιχτά, ρε. Ανεβαίνω από τη μεριά της θάλασσας. Ασήκωτος με την πίστη μου. Την πρίκα σου φορτώθηκες. Κύρα γυναίκα και ορφανή. Α, να με συμπαθάς. Αλλά οι θεοί φροντίζουν για όλους. Όχι για μας, τους Αιγεσταίους. Μην το λες αυτό. Και λόγω μου πώς βρέθηκα εδώ. Ο Ποσειδώνας ο Λογατάρης και ο Φουσκομάγουλος Έολος. Άκου. Ενώ ψάρευα ανοιχτά της Πελοποννήσου, σήκωσαν το σκαρί μου και ξημερώθηκα στη Σικελία. Και σε ρωτώ, δεν ήταν θέλημα Θεών να συντρέξετε τη στοιχεία σας? Ο Αλκιβιάδης μας πρόδωσε. Και οι Σιρακούσοι ξεκληρίσανε τη γενιά μας. Α, δεν έχεις δίκιο. Λαμπρός νέος. Λούσιος και δημοκράτης. Άπλιστος και αλαζόνας. Και δεν είναι η συμφορά μου που τον εκθρέβεται, αλλά ίδια του η πόλη. Άκουσα πως κρύβεται στη Σπάρτη, κυνηγημένος από τη δικαιοσύνη σας. Εκτός κι αν όλα αυτά είναι διαδόσεις. Εντάξει, μωρέ. Ξενυχτάει που και που και πεκροπίνει. Ξέρεις τώρα, το κρασί αλλάζει τη βολή του ανθρώπου. Αλλοί από εμάς. Έτσι είναι η νέα γενιά. Το κοινοτριχή. Βάλε 4 κοπηλάτες να λάμνουν. Τη θάλασσα πέσουν να χαϊδεύουν σαν την ύφη στο παρθενικό κρεβάτι. Δεν θέλω ήχος να ακουστεί μέχρι να βγούμε στα νυχτά. Ωραίο το φορεματάκι σου. Πήγαινε με στη Θήβα, καπετάνιο. Και καλοραμένο. Είμαι σίγουρος ότι ο ράφτης έχει βγάλει πολλά λεφτά. Αλλά η Θήβα δεν έχει λιμάνι για να δέσω, κυρά μου. Δεν έχει. Είναι βέβαια κοντά ο Πειραιάς. Και αν έχεις τον τρόπο σου, που τον έχεις καθώς δείχνουν τα πράγματα, 2 μόνο μέρες σε χωρίζουν από την πόλη την Εφτάπηλη. Το γιο μου.
Το γιο μου πούλησαν δούλο οι Σιρακούσιοι στους Θηβαίους. Αμούστακο παλικάρι. Έλα ρε! Θα πιάσε καλή τιμή. Θέλω να πω, τιμή στο νεαρό να έχει μια τέτοια μάνα. Καλοτιμένη και όμορφη. Δεν μου δίνεις τον πόγο σου. Είναι κρίμα και άδικο να τον κρατήσει ακόμα. Δεν μου μείνει τίποτα άλλο έξω από τον πόγο και αυτό το παλικάρι. Βοήθησέ με να τον βρω και εγώ θα πω στη δούλεψή σου να σε υπηρετήσω. Δεν λέω. Ενδιαφέρουσα πρόταση. Αρχόντισσα και πιασούμενη. Αλλά υπάρχει έλλειψη ρευστού τελευταία. Ξέρεις, ο πόλεμος έχει στραγγίσει τις οικονομίες μας. Θα σου δώσω ό,τι ζητήσεις. Ό,τι ζητήσω. Γιατί με πέρασες, ρε. Για κανέναν το κογλίφο που πίνει το αίμα του Κοσμάκη. Με ροκαματιέρης είμαι και θαλασσινός. Και οι θεοί μου το σφύριξαν. Τα ναύλα σου να παίρνεις μόνο. Α, κι εγώ τους θεούς σου σέβομαι. Γι' αυτό αρμενίζω ακόμα. Φτωχός, μα καλοτυχισμένος. Και πώς είναι τα ναύλα σου, καπετάνιο? Τα έξοδά μου μοναχά. Δηλαδή? Ο Πειραιάς είναι μακριά, καθώς ξέρεις. Μια εβδομάδα ολάκερη χρειαζόμαστε και να έχουμε για πρίμα τον καιρό. 3 ευρώ. Είναι καλά. Και οι Αιγύπτιοι που έχω στα κουπιά. Σκέτη χαραμοφάιδες. Μισή μέρα κοπηλατούν και θέλουν να δω στην κατησιά τους. 4 ευρώ. Λυπήσουμε. 5 να υπολογίζεις. 5 γιατί είναι και κάτι δωροδοκίες σε κάτι ενδιάμεσα λιμάνια που πρέπει να μοιράσουμε. 5 ευρώ. Ιρακυρά και αρχόντισσα. Έχεις και εσύ τα δίκια σου. Αλλά τι να κάνω, ρε παιδί μου. Εκείνοι οι λιμενικοί μας εκμεταλλεύονται. Και αν με ακούει ο Ποσειδώνας, αν λέω να βοτήξει την τρίενά του και να τους τρυπήσει τα χοντρόπετσα στο μάχια τους. Μα είναι ολόκληρη περιουσία. Τίποτα δεν είναι, ρε. Τίποτα δεν είναι μπροστά στον κίνδυνο που με βάζετε. Αλήθεια, πώς είπαμε το λένε το παλικαράκι σου? Δεν είπαμε. Καλώς, δικαίωμά σου. 3 ευρώ έχω μοναχά. Τα υπόλοιπα λογάριαζα να στα ξεπληρώσω σε είδος. Τώρα με στεναχωράς. 2 ασημένιους κρατήρες μπόρεσα να σώσω τη φωτιά. Καμάρι του νοικοκυριού μου, χάρισμά σου. Τι να πιάσω, ρε παλιωμαστραπάδες στην αγορά. 30 λεπτά και πολλά σου λέω. Μα είναι από καθαρό ασίμι. Τι είναι ο κάβουρας σε το ζουμί του. Κοσμήματα είναι αυτά. Σκουλαρίκια ολόχρυσα και 3 πόρπες. 3 πόρπες περιχαρακωμένες με σμάλτο. Φτάνουνε? Ολόχρυσα είπες. Άντε να σου χαρίσω άλλα 50 λεπτά. Οι πόρπες έχουν θαμπώσει. Σμιλεμένες στα καλύτερα εργαστήρια των Σιρακουσών. Όσο και αν τους καταργέμαι που αφάνισαν την πόλη μου, πίστεψέ με, όλη την Αθήνα να γυρίσεις, τέτοιους τεχνίτες δεν θα βρεις. Εντάξει. Λοιπόν, να σου βάλω άλλα 40 λεπτά και για το ρουχισμό και τράβα μέσα να αλλάξεις, μη μου λερώσεις το φορεματάκι. Με γδίνεις, καπετάνιο, αλλά εγώ δεν θέλω να το πιστέψω. Μόνος σου είπες πριν ότι είσαι θεοσεβούμενος. Και βέβαια είμαι, ρε. Και βέβαια είμαι. Γιατί αν δεν ήμουν κακομαθημένη εγκαιστέα, θα σ' είχα πετάξει στη θάλασσα. Και θα διακινδύνευα το κεφάλι μου φυγαδεύοντάς σε. Συγγνώμη. Ο κοινοτρίχη, δώσεις μια λινάτσα να φορέσει και κλείδωσέ τη στα μπάρι. Σου ζητώ ειλικρινά συγγνώμη. Ο πόνος μου ξεχύλισε, κάνε με ό,τι θέλεις, μα υποσχέσου μου. Νεκρή, ζωντανή στη Θήβα να με στείλεις. Στον Κόρακα ή ακόμα παραπέρα. Υποσχέσου μου. Αν έχεις παλικάρι που σε περιμένει, πρέπει να μου υποσχεθείς, αλλιώς θα βάλω τις φωνές. Φυλακά! Έλα γρήγορα ρε, θα βρούμε τον πελά μας. Φυλακά! Εξοχότης, στρατηγός αυτοκράτορ, ύπαντος της Ρωμαϊκής Συγκλήτου και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της Ειρήνης. Γάιος Ιούλιος Κέσαρ! Αρχοντογέννητος και σημαδεμένος με την ιερή αρρώστια! Σαν με φυκάτο! Και σπατάζει! Και φρίζει! Όπως το πελεσμένο άδει! Συνομιλεί με τους θεούς. Και αυτοί τον ορμηνεύουν.
όμορφα στις σημαίες του. Φοβάται με τους βάρβαρους! Ελέγχεται το στρατιωτό του! Ποιητής, Γραμματικός, αστρονόμος και νομοθέτης, ρήτορας και διπλωμάτης. το καμάρι της Που πόλης. την δόξασε και τη λάμπρινε, όσο κανένας άλλος. Ποιητής, Γραμματικός, αστρονόμος και νομοθέτης, ρήτορας και διπλωμάτης. το καμάρι της πόλης. Συχνά διαλέγει την απομόνωση. Να ιστορίσει τα κατορθώματά του με λεπτομέρεια και τάξη. Δίχως να βλάψει διόλου την αλήθεια. Είμαστε Γαλατικός πόλεμος. Βιβλίο τρίτο. 698 έτος αποκτήσεως Ρώμης. Αφού διεξήχθησαν οι πολεμικές επιχειρήσεις, ο Κέσαρ έκρινε ότι η Γαλατία είχε υποταχθεί. ειρηνεύσει, απρόσεκτε! Ο Κέσαρ έκρινε ότι η Γαλατία είχε ειρηνεύσει. Και ο ίδιος είχε αναχωρήσει στην Ηλυρία, διότι επιθυμούσε να γνωρίσει και αυτά τα έθνη, όταν ευνίδιος πόλεμος εξεράγει και αυτού του πολέμου αυτή ήταν η αιτία. Ο Πόπλιος Κράσος, νεαρός ακόμη, διαχείμασε με την 7η Λεγεώνα στους Ανδούς. Και επειδή υπήρχε έλλειψη σιταριού, έστειλε 1000 υπείς σε γειτονικές πόλεις να το αναζητήσουν. Οι Βενετοί όμως, λαός με μεγάλη επιρροή στα βορειοδυτικά παράλια της Γαλατίας, εχμαλώτησαν τους 1000 πιστεύοντας πως θα τους ανταλλάξουν με ομήρους, που οι ίδιοι είχαν παραδώσει στον Κράσο, διαρκούντος του πολέμου. Εκ του παραδείγματος, γρήγορα παρακινούνται οι Γαλάτες και εχμαλωτίζουν ομοίως 2 1000. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Αντάλλαξαν πρέσβεις μεταξύ τους και έδωσαν όρκο μέσω των αρχηγών πως θα ενεργήσουν από κοινού και θα υποστούν την ίδια τύχη. Παρότριναν δε και τις υπόλοιπες πόλεις να προτιμήσουν την ελευθερία που είχαν κληρονομήσει από τους προγόνους παρά να υπομένουν την δουλεία των ημετέρων. Υπήρχαν βεβαίως αυτές οι δυσκολίες στη διεξαγωγή του πολέμου. Όμως, άλλοι ήταν οι λόγοι που παρότριναν τον Κέσαρα να κινηθεί. Η προσβολή της αιχμαλωσίας των Ρωμαίων υπέων. Η αποστασία των ηττημένων, ενώ είχαν δώσει ως εχέγγυον ομήρους. Η συνωμοσία τόσων πολιτιών, κυρίως όμως ο φόβος. Μήπως, εάν το πράγμα έμενε παραμελημένο, τα άλλα έθνη νομίσουν ότι τους επιτρέπεται να πράξουν το ίδιο. Εξ όλων αυτών, και επειδή ο στρατηγός Αυτοκράτορ γνώριζε πως οι Γαλάτες γενικώς νεοτέριζαν, επεδίωκαν δηλαδή πολιτικές μεταβολές. Και επειδή όλοι οι άνθρωποι εκ φύσεως ποθούν την ελευθερία και μισούν τη δουλεία, πριν συνομωτήσουν περισσότερες πολιτείες, έκρινε πως έπρεπε να διασπείρει το στράτευμά του. Έτσι! Στέλνει τον ύπαρχο Τίτο Λαβινό με το επικό, κοντά στο ποταμό Ρήνο, με παραγγελία να συγκρατεί τους Βέλγους σε υποταγή, καθώς και τους Γερμανούς, εάν ήθελε διαβούν το Ρήνο και έλθουν σε βοήθεια των Βέλγων, όπως Εβραίος διαδίδετο. Τον Πόπλιο Κράσο, με 12 κόρτες λεγεωνάριο και με μεγάλο αριθμό υπέων, διέταξε να μεταβούν στην Ακουιτάνια, για να μην στείλουν αυτά τα έθνη βοήθεια στη Γαλατία και για να μην συνενωθούν σε μεγαλύτερες δυνάμεις. Τον ύπαρχο επίσης, Κόητο Τιτούριο Σαβίνο, με 3 λεγιώνες. Στέλνει στους Ονέλους, τους Κουριοσολίτες και τους Λεξόβιους για να τους κρατήσει διαιρεμένους. Τον δέιό του Δέκιμο Βρούτο τοποθετεί ως αρχηγόν του στόλου και τον διατάσσει το ταχύτερο δυνατόν να απορρευτεί εναντίον των Βενετών. Εκεί σπέβδει και ο ίδιος ο Κέσαρ με δυνάμεις πεζικού.
Επιτέλους. Ζωντάνεψε. Σύνολο 17 υπάρχει, καλή ψαριά. Πού είμαι, ποιος είστε κύριε? Έλα, μη φοβάσαι, είσαι σε καλά χέρια. Πιες λίγο νερό για να στην έρθεις. Σιγά. Θα σου κάτσει στο λαιμό κανένας κόμπος. Οι θεοί ξέρουν πόσες μέρες είσαι με άδεια στο μάχη. Στάσου να σου καθαρίσω λίγο. Καλά. Δεν θέλω να σου κάνω καλά. Δεν σ' άκουπα. Πώς σε λένε? Δεν θα μου πεις πώς σε λένε? Καλά, δεν πειράζει. Εγώ θα σε λέω Αφροδίτη. Άκου λοιπόν Αφροδίτη. Εδώ έχω ένα κλειδάκι. Το βλέπεις? Ωραία. Έλα, μη φοβάσαι. Με αυτό θα σου ξεκλειδώσω τις αλυσίδες και εσύ θα πάρεις μόνος σου τον κάδο και θα πληθείς. Εντάξει το κορίτσι μου? Μπράβο. Βενεδίς. Ναι. Και εμπιστεύτηκες γλυκιά μου τη ζωή σου έτσι στον πρώτο τη Χόντα. Δεν είδες το σαπιοκάραβό του. Δεν πονηρεύτηκες όταν σας τη βάξανε σαν πρόβατα στα μπάρι. Πόσα τον πλήρωσες? 5 ευρώ. Τον άθλιο. Μου υποσχέθηκε πως θα με πάει στη Θήβα, κύριε. Και φόρτωσε την πραμάτια στο εμπορικό του και σε παράτησε μεσοπέλαγα. Και αν εμπεριπολούσαμε εμείς τις ακτογραμμές, θα σε είχε καταπιεί το κύμα. Ο πόλεμος, κύριε, είναι κακός σύμβουλος. Το ξέρω. Έλα, μην κλαις. Δεν είναι δικό σου φταίξιμο. Πάρε λίγο ψωμί. Έλα, πάρε, μη φοβάσαι. Νόστιμο, Ευχαριστώ. Αχ, μεγάλη δυστυχία η πείνα Αφροδίτη. Και έπρεπε να το σκεφτούν καλά οι δικοί σας όταν αρνήθηκαν να μας παραδώσουν το σιτάρι. Τι ζήτησε ο Κράσος? Να πορέψει τους λεγιονάριους για το χειμώνα. Και εσείς όχι μόνο αρνηθήκατε, αλλά συλλάβατε και τους απεσταλμένους μας. Η Ιεροσυλία. Στο έλεος του Κιάσερα βρίσκομαι, κύριε. Τιμή για σένα, Βενετή. Που υποδούλωσε την πόλη μου, που δολοφόνησε την οικογένειά μου, που μου άρπαξε το παιδί μου. Μεγάλη τιμή δεν λέω. Και δεν ξέρω πόσο ακόμα μεγαλύτερη μου αναλογεί, αφού εσείς, οι αντιπρόσωποι της Ρωμαϊκής Συγκλήτου, καταδεχτήκατε να σώσετε την ταπεινότητά μου. Καταπληκτικό. Ομολογώ ότι αυτό δεν το φανταζόμουν. Σε ποιο λεγεωνάριο κληρώθηκα δούλη να υπηρετώ, πέστε μου. Σας παρακαλώ. Εσείς φαίνεστε καλλιεργημένος άνθρωπος. Το ίδιο σκεφτόμουν και για σένα, αγαπητή μου, πριν. Μα είναι δυνατόν. Τόση ομορφιά, τόση περηφάνεια και φράδια λόγου να σκλαβωθούν στις υπηρεσίες ενός και μόνου λεγεωνάριου. Εντάξει, δεν λέω. Πρέπει να φροντίζουμε τους στρατιώτες μας γιατί τους οφείλουμε πολλά. Όμως, περισσότερο πρέπει να φροντίζουμε την ειρήνη. Δεν συμφωνείς? Τη ρωμαϊκή ειρήνη εννοείται. Ακριβώς. Τη ρωμαϊκή ειρήνη. Μα για να πάψει ο πόλεμος να κυβερνά, θα πρέπει όλοι να καλλιεργήσουμε την ομορφιά. Δηλαδή να αφήσουμε να λάμψει, να σαγηνεύσει, να τυθασεύσει τα αισθηκτά μας. Εμείς το εφαρμόσαμε. Πολιτισμό, γλυκιά μου, φέραμε στην Ευρώπη. Πολιτισμό. Με τα δώρατα και τις πολυεργητικές μηχανές. Με τη μεγαλοφυΐα του Κέσσαρα, λένε όσοι μπορούν να δουν μακριά από τη μύτη τους. Αλήθεια. Χορεύεις? Ορίστε. Λέω, ασχολήθηκες ποτέ στη ζωή σου με το χορό? Πριν παντρευτώ ήμουν προθιέρεια της Σύρας. Μα τι σχέση έχει αυτό? Το κατάλαβα από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Οι γένες δεν κρύβουν το θηλυκό, Αφροδίτη. Και όταν το θηλυκό ρημάσει, αρέσει περισσότερο στους άντρες. Το μέλλον σου διαγράφεται λαμπρό, εφόσον φυσικά το επιθυμείς. Αναρωτιέμαι, Ρωμαίε, πως ένα ναυαγισμένο κούτσουρο μπορεί να ακολουθήσει τα μέτρα της μουσικής. Ακόμα κι αν αυτή η μουσική προέρχεται από τη λύρα του Ορφέα. Μα για αυτή ακριβώς την ειρήνη σου μιλούσα προηγουμένως. Τις λεπτομέρειες θα τις φροντίσω εγώ. Εσύ ένα καλό φρεσκάρισμα χρειάζεσαι. Αχ, και τον αέρα της Αντιόχειας. Όμοιρα αυτό νερί. Έλα. Μην γίνεσαι αχάριστη και δεν σου πάει. Στα καλύτερα αρχοντικά θα εξασκείς την τέχνη σου. Και καλά θα κάνεις μόλις πατήσουμε το πόδι μας στην Ασία, η Κέτιδα να πέσει βωμούς για την εξαιρετική σου τύχη. Στη Θήβα θέλω να πάω, κύριε. Ο γιος μου με χρειάζεται. Έχεις λοιπόν λόγους να εργαστείς. Διότι εργασία σου προσφέρω. Θα κερδίσεις την ελευθερία σου. Θα βγάλεις τα τυχερά σου. Όχι γιατί το λέω εγώ, αλλά γιατί έχεις όλα τα προσόντα. Θα εξαγοράσεις και την ελευθερία του παιδιού σου. Και πόσο? Πόσο κοστίζει τόση ελευθερία, κύριε? 10 ευρώ, Αφροδίτη μου. 3 μόλις χρόνια από τη ζωή σου. Ο κόπος μου και το νόμιμο κέρδος. Κατάλαβα. Και όταν τηρηθούν τα επεσχημένα, εγώ ίδιος θα σε βάλω σε καράβι. Αν το θυμηθείτε, βέβαια.
Εκτός και αν προτιμάς την πολεμική αρετή κανενός λεγιονάριου. Οπότε να δώσω πάρα αυτεντολή να μπει στην κλήρωση. Όχι. Προτιμώ να πεθάνω. Φύλακα, οδήγησε την Αφροδίτη να φρεσκαριστεί. Και δώσεις μια καινούργια αισθήτα να φορέσει. Κόκκινη. Αυτός με το λοφείο είναι ο άνθρωπός σου. Μην κδηθείς μπροστά του, γιατί είναι λίγο στερημένος. Και αν παρελπίδα σε ενοχλήσει, φώναξε, γιατί μπορεί να κοιμάμαι. Μη με ξεχνάτε, κύριε. Ο κύβος ερήφθη, γλυκιά μου. Φύλακα! Και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της αλληλεγγύης. Πάπας Ουρβανός ο δεύτερος. Κάποτε ήταν ο Όθωνας του Λαγκερί. Όμως δεν είναι πια. Παρά ο πρώτος των χριστιανών πριγκίπων. Από την ώρα που ο άσπρος καπνός σφράγισε την απόφαση του κονκλαβίου. Αρχιερέας, δάσκαλος και βασιλιάς, περί τριπλή κορώνα και έχει σαν εμβλημά του 2 κλειδιά. Το ένα ασημένιο λύνει και δεσμεύει στη γη. Το άλλο χρυσό λύνει και δεσμεύει στον ουρανό. Επομίστηκε το ρόλο που χορήγησε ο Κύριος στον πρώτο των Αποστόλων. Σήμερα πήρε την ποιμαντική του ράβδο στην πόλη να μιλήσει. Δεν ξέρω την αιτία. Όμως ανησυχώ. Γιατί είδα με τα μάτια μου χιλιάδες σιδερόφρακτους υπότες να μαζεύονται στην πύλη, ανταριασμένοι από τον άνεμο του πολέμου. Ποντίφιξ Μάξιμους, συμβούλεψέ μας. Αγαπημένοι μου αδελφοί, αναγκάζομαι, εγώ, ο Ουρβανός, με την άδεια του Θεού, αρχιεπισκόπου και ιεράρχη ολόκληρου του κόσμου, να έλθω στα μέρη ετούτα ως πρεσβευτής θεϊκής προειδοποίησης προς εμάς. Και ήλπισα να σας βρω τόσο αφιερωμένους στην υπηρεσία του Θεού, όσο είχα υποθέσει. Γιατί ο Θεός σας έχει ορίσει διαχειριστές, υπεύθυνους για τη φροντίδα της οικογένειάς Του. Και θα γίνετε πράγματι ευτυχείς, αν σας βρει πιστούς στη διαχείρισή σας. Φροντίστε οι δεκάτες που ανήκουν στον Κύριο να πληρώνονται πιστά με προϊόντα της γης και μην επιτρέψετε να πολλούνται ή να παρακρατούνται. Αν κάποιος κλέψει έναν επίσκοπο, αντιμετωπίστε τον ως φυγόδικο. Αν άλλος αρπάξει, ληστέψει, μοναχούς, κληρικούς, καλόγριες ή τους υπηρέτες αυτών ή ακόμη προσκυνητές και εμπόρους, ας είναι και ταραμένος. Δυστυχώς, είναι τόσο άσχημη η κατάσταση στις επαρχίες σας, όπως έχω πληροφορηθεί, που με τα βία δίνεται κάποιος να πορευτεί τον δρόμο χωρίς να το επιτεθούν ληστές. Όμως γη του Θεού, για να ακόμα υποσχεθείτε πιο ακράδαντα από ποτέ, να διατηρήσετε την ειρήνη μεταξύ σας και να διαφυλάξετε τα δικαιώματα της Εκκλησίας,
απομένει ένα σημαντικό έργο που πρέπει να επιτελέσετε. Οι αδελφοί σας που ζουν στην Ανατολή έχουν επίγουσα ανάγκη τη βοήθειά σας. Και πρέπει να σπεύσετε να τους δώσετε την ενίσχυση που συχνά τους είχαμε υποσχεθεί. Γιατί όπως οι περισσότεροι από εσάς έχουν ακούσει, οι Τούρκοι και οι Άραβες τους επιτέθηκαν και έχουν κατακτήσει έδαφος της Ρωμανίας τόσο ακτινά ομολοδυτικά, ως τις ακτές της Μεσογείου και του Λησπόντου. Έχουν σκοτώσει και εκμαλωτήσει χριστιανούς. Έχουν καταστρέψει εκκλησίες. Έχουν καταλύσει την αυτοκρατορία. Εγώ λοιπόν σας συγκετεύω σαν αγγελιοφόρος του Χριστού να διαδώσετε αυτό το μήνυμα παντού για να πείσετε όλους τους ανθρώπους, οποιαδήποτε τάξης, πεζικάρους και υπότες, φτωχούς και πλούσιους, να σταθούν αλληλέγγυοι τον αδελφό μας και να εξδιώξουν αυτή τη χυδαία φυλή από τα εδάφη των χριστιανών. Εξάλλου, η διαταγή είναι του Χριστού. Όσοι πεθάνουν στη στεριά ή στη θάλασσα ή ακόμη στη μάχη ενάντια στους παγανιστές θα έχουν άμεση απαλλαγή από τις αμαρτίες τους. Αυτήν τη χορηγώ εγώ μέσω της δύναμης του Κυρίου, από την οποία περιβάλλομαι. Είναι θέλημα Θεού. Είναι θέλημα. Είναι θέλημα Θεού. Αφήστε εκείνους που έχουν συνηθίσει να πληρώνονται για να κάνουν επιθέσεις άδικα στους πιστούς, τώρα να πάνε ενάντια στους άπιστους και να κερδίσουν αυτόν τον πόλεμο που έπρεπε από καιρό να έχει αρχίσει. Αφήστε εκείνους που για μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν ληστές, τώρα να γίνουν υπότες. Αφήστε εκείνους που έχουν υπηρετήσει ως μισθοφόροι για μικρή αμοιβή, τώρα να λάβουν την αιώνια ανταμοιβή. Αφήστε εκείνους που έχουν παλέψει εναντίον των αδελφών και των συγγενών τους, τώρα να παλέψουν με τον πρέποντα τρόπο εναντίον των βαρβάρων. Ιδού! Σε αυτήν την πλευρά βρίσκονται οι περίληποι και οι φτωχοί. Σε αυτήν οι πλούσιοι. Σε αυτήν την πλευρά βρίσκονται οι εχθροί του Κυρίου. Σε αυτήν οι φίλοι του. Αφήστε εκείνους που θα πάνε χριστιανοί να μην αναβάλουν άλλο το ταξίδι τους. Αλλά νοικιάστε τα χωράφια τους και μαζέψτε χρήματα για τις δαπάνες τους. Και όταν ο χειμώνας τελειώσει και έλθει η άνοιξη, αφήστε τους ανυπόμονα να εκστρατεύσουν με το Θεό ως οδηγό τους. Μην με σκοτίζεις με τη φίβα. Σου εξήγησα. Το πιθανότερο είναι να πιάσουμε Κρήτη και μετά κατευθείαν Γένοβα. Ωραία, δεν πειράζει, θα έρθω μαζί σου. Δεν γίνεται, σου λέω. Γιατί δεν γίνεται, Χριστιανέ μου. Εσείς δεν δώσατε όρκο ότι θα σταθείτε αλληλέγγυοι στα βασανά μας. Δώσαμε, αλλά. Και αυτόν τον όρκο τον φοράς ακόμα πάνω στο στήθος σου. Και έχει το σχήμα του Σταυρού. Θα ξαναγυρίσουμε, Δεσποσίνη. Διαταγές εκτελώ κι εγώ. Γιατί δεν με ειδοποίησες. Με πρόλαβες. Ό,τι ερχόμουν να σε χαιρετήσω. Έλα, μη βάζεις κακό με το νου σου. Σε 5 μήνες θα είμαι πάλι πίσω. Σε 5 μήνες, μέχρι τότε θα μας έχουν σφάξει Σελτζούκι ή θα μας έχουν πουλήσει δούλους στην Περσία. Η Αντιόχεια δεν θα αντέξει την έλαβα της αντεκδίκησης μήτε ένα φεγγάρι. Γι' αυτό σου λέω, σε παρακαλώ, πάρε με μαζί σου. Όχι σε αυτό το ταξίδι, μη με σταυρώνεις. Αν μας μυριστεί ο Βοημούντος, θα μας κρεμάσει τη μετζάδα και τους δυο. Γιατί? Δεν είμαι αμαρτωλή υπότη. Χορεύτρια είμαι. Μάνα και χριστιανή Ορθόδοξη. Μη φωνάζεις, γυναίκα συλλόγιστη. Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Ποιο? Ο Αλέξιος. Ο Αλέξιος ο Κομνηνός. Ο αυτοκράτοράς μας. Ορθόδοξος αυτοκράτοράς σας. Που τρέφει μίσος θανάσιμο για τον καθολικό Βοημούντο τον αφέντη μου από την ώρα που πάτησε εδώ το πόδι στους Αγίους Τόπους. Γιατί κάποιοι από τα σκέρισες μπήκαν σε σπίτια χριστιανών και τα ρήμαξαν. Μεγάλη αμαρτία δεν είναι αυτό. Και τώρα ο πρίγκιπας γυρίζει στη Ρώμη. Πήρε μανία με τον Αλέξιο. Έτοιμος για να ξεσηκώσει τον Πάπα εναντίον του. Κι εγώ Ορθόδοξη ανάμεσα στους καθολικούς. Καταλαβαίνεις τώρα.
Θα γίνω λάφυρο των Τούρκων. Γι' αυτό σου λέω. Κρύψου σε κάποιο φιλικό σπίτι μέχρι να ξαναγυρίσω. Τα πιστεύεις τώρα αυτά που λες? Γιατί δες τον αντολογισμό μου? Γιατί πάντα εμφιβολία να βγαίνει πρώτη από τα χείλη σου? Γιατί είμαι ξένη σε αυτά τα χώματα. Αλόθρησκη και γυναίκα. Βρες μου κρυψώνα να με κρύψει. Έχει εμπιστοσύνη στο Θεό. Δεν κάνω και τίποτα άλλο, υπότι. Μα δεν φτάνει αυτό, γιατί εδώ κυβερνούν οι αντιπρόσωποι του. Και όπως λες, δεν υπάρχει εκκλησία να ευλογήσει την ένωσή μας. Και αν με αφήσει εκτεθειμένη όπως με έχεις εδώ και ένα χρόνο τώρα στην Αντιόχεια, θα με κομματιάσουν οι αντιπρόσωποι ενός άλλου Θεού απλά γιατί σ' αγάπησα. Συγχώρα με. Δεν ήθελα να σε πληγώσω. Κάτι θα σκεφτούμε. Και σ' αγάπησα. Γιατί μου υποσχέθηκες ότι θα με βοηθήσεις να βρω το παιδί μου. Θα το βρούμε. Θα το βρούμε, μα δεν είναι τώρα η ώρα. Με ποια δικαιολογία θα σε ανεβάσω πάνω στο καράβι? Γυναίκες έχουμε αμπόρδο. Μανεδούλες δεμένες χειροπόδαρα. Ωραία. Τότε πάρε με μαζί σου σαν δούλη. Είσαι με τα καλά σου? Η γυναίκα που διάλεξα στεφανωθώ θα βάλω με τις μουσουλμάνες. Ζωντανή, αυτό δεν έχει σημασία. Ένα κατάστρωμα θα μας χωρίζει. Πόσο πια θα κρατήσει αυτό το ταξίδι? Αλυσοδεμένη στον Παλαούρο. Να υποστείς 1000 εξευτελισμούς. Δεν είναι η πρώτη φορά. Αραβικά μιλάω, θα περάσω παρατήρητη. Και μόλις φτάσουμε στον προορισμό μας, μ' αγοράζεις νόμιμα από το Βοημούντο. Με τι λεφτά, δεσποσίνη? Με τι λεφτά με κοροϊδεύεις? Η σταυροφορία άφησε διάφορο μόνο για τους ευγενείς. Και οι οπλίτες μένονται σαν σκύλοι λυσασμένοι. Κλέβουν και δαγκώνουν ότι μεταλλοβρεθεί στον δρόμο τους με την ελπίδα πως είναι χρυσός. Κι εγώ μοναχά λίγα σκεύη μπόρεσα να μαζέψω. Και ένα για ταβάνι. Ίσα ίσα για να μην γυρίσω μάτια χέρια πίσω. Και αυτά τα έχω ταμμένα στην εκκλησία της ενορίας μου. Για να με φυλάει από το κακό. 20 ευρώ είναι αρκετά. Μαντώνα μία! Θησαυρό λάκερο κουβάλισα απάνω σου. Σάλεψες χριστιανή. Για 1/10 από δάφτα ξέρω πολύ θα σου κόβαν το λαρίκι. Ορκίστηκα να μην πειράξω αυτά τα χρήματα μέχρι να πατήσω το πόδι μου στη θύβα. Μα είναι κίνδυνος. Όσες ελπίδες όρευσα σε τούτο το πουγγί να μείνουν δίχως αντίκρισμα. Ας το πάνω μου. Κάτι θα σκεφτώ. Εσύ πήγαινε να αλλάξεις και να ντυθείς όπως αρμόζει στην περίσταση. Και να με συναντήσεις πίσω από τις αποθήκες του λιμανιού. Εγώ πάνω βρω ένα ζευγάρι αλυσίδες από κανένα φύλακα να σου φορέσω. Δεν θα είναι αλυσίδες, υπότι μου. Θα είναι τα βραχιόλια της καινούργιας μας ζωής. Φύγε, δεν έχουμε χρόνο. Με την πρώτη φουσκανεριά μπαρκάρουμε. Με τέτοιο τραύμα στον πόλεμο, αδελφέ. Μέχρι Δούκα σε βλέπω στην Ορμανδία. Φύλακα! Αντιβασιλέας του νέου κόσμου και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της ανάπτυξης, Χριστόφορος Κολόμβος! Γυροβέσος λένε οι περισσότεροι. Γιατί τον διεκδικούνε κι άλλοι. Μόλις ήρθανε το πανί στον αργαλιό του πατέρα του. Με την αψάδα του αρσενικού που ψάχνει μήτρα για να σπείρει. Την όργωσε πολλές φορές και εκείνη τον αντάμυψε, φανερώνοντας του μέρη αφανέρωτα και βάφτη στα λιμάνια. Την όργωσε πολλές φορές και εκείνη τον αντάμυψε, φανερώνοντας του μέρη αφανέρωτα και βάφτη στα λιμάνια. Την όργωσε πολλές φορές και εκείνη τον αντάμυψε, φανερώνοντας του μέρη αφανέρωτα. Ήρθε ο σταυρός των υποτών που κυματίζει στο κατάρτι της ερωτιάρας να φωτίζει τη ρότα του και να τον οδηγεί όπως εκείνος οδηγεί εμάς. Την όργωσε πολλές φορές και εκείνη τον αντάμυψε, φανερώνοντας του μέρη αφανέρωτα και βάφτη στα λιμάνια. Την όργωσε πολλές φορές. Εκλαμπρότατε, κύριε θησαυροφύλακα, γνωρίζοντας πως θα σας ευχαριστήσει να μάθετε ότι ολοκλήρωσα επιτυχώς την αποστολή μου, σας αποστέλω την παρούσα προς εξοικείωσή σας. Με όλα τα γεγονότα που συνέβησαν στο ταξίδι μου και τις ανακαλύψεις που προέκυψαν από αυτό. Με όλα τα γεγονότα που συνέβησαν στο ταξίδι μου και τις ανακαλύψεις που προέκυψαν από αυτό.
33 ημέρες ταξίδι. «33η ημέρα λοιπόν, αφότου ανεχώρησα από το Κάδιξ, έφτασα στη θάλασσα των Ινδιών, όπου βρήκα πολλά νησιά να κατοικούνται από αμέτρητους ανθρώπους, τον οποίον ανέκτησα αμέσως στην κατοχή εις το όνομα του πιο καλοτυχισμένου βασιλιά, με όλες τις επίσημες προκηρύξεις που κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει. Στο πρώτο από αυτά που οι ντόπιοι αποκαλούσαν Γουαναχάνι, έδωσα το όνομα Σαν Σαλβαδόρ, το όνομα του ευλογημένου σωτήρος μας, με τη χάρη του οποίου έφτασα ως εκεί και ακόμη παραπέρα. Επίσης, βάφτισα και τα υπόλοιπα νησιά. Σάντα Μαρία, της Σαμόμου Συλλήψεως, Ισπάνα, Ισαβέλα, Χουάνα και ούτω καθεξής. Όλα είναι πανέμορφα και διακρίνονται για την ποικιλομορφία τους. Έχουν ευρύχωρα λιμάνια, τεράστια δέντρα που φτάνουν θαρείς μέχρι τα αστέρια. Τα φύλλα τους, που έχω την εντύπωση ότι δεν πέφτουν ποτέ, είναι καταπράσινα και γεμάτα ανθοφορία, όπως τα δικά μας στην Ισπανία το Μάιο μήνα. Στη Χουάνα, για παράδειγμα, έχουν εξαιρετικά πεύκα, τεράστιες πεδιάδες, λιβάδια, επίσης ποικιλίες μελιού, πουλιών και βρήματα μετάλλων. Εκτός ίσως του σιδήρου. Η Ισπάνα πάλι διαφέρει αισθητά σε είδη μπαχαρικών, είδη βαμβακιού, ευρήματα μετάλλων και άλλα. Οι κάτοικοι αυτών των νησιών κυκλοφορούν γυμνοί, όπως όταν πρωτοήρθανε στον κόσμο. Εκτός από μερικές γυναίκες που φορούν ένα είδος φιλοσιάς ή κάποιο βαμβακερό ύφασμα που έφτιαξαν οι ίδιες για αυτό το σκοπό. Ίνδιος τους ονόμασα και όπως ανέφερα παραπάνω, αγνοούν κάθε είδος σιδήρου. Δεν έχουν όπλα, αγνοούν τη χρήση τους, όχι ένεκα σωματικής δυσμορφίας, καθώς όλοι είναι καλοσχηματισμένοι, αλλά λόγω κάποιας διστακτικότητας και κάποιου φόβου. Μόλις όμως ξεπεράσουν το φόβο τους, δείχνουν μεγαλύτερη αγάπη για τους άλλους παρά για τον εαυτό τους, προσφέροντας πολύτιμα αντικείμενα σαν να είναι ευτελούς αξίας, μένοντας ικανοποιημένοι με μικρή ή καθόλου ανταπόδοση. Κάτι που απαγόρευσα βεβαίως, γιατί ήταν μεγάλο λάθος. Και τους έδωσα πολλά όμορφα και ευχάριστα πράγματα που είχα φέρει μαζί μου, χωρίς να λάβω ανταλλάγματα αξίας, σκεπτόμενος πως θα μπορούσα να τους κάνω περισσότερο φιλικούς προς εμέ ή λάτρεις του Χριστού ή να δείξουν αγάπη έναντι των βασιλέων Φερδινάνδου και Ισαβέλας, των πριγκίπων και ολοκλήρου του ημετέρου έθνους. Επιπροσθέτως σκέφτηκα, επειδή θα μπορούσαν με περισσότερο ζήλο να ψάξουν, να βρουν και να φέρουν σε εμάς τα συγκεκριμένα αγαθά που αυτοί μεν τα έχουν σε αυθονία, εμείς όμως μεγάλη ανάγκη. Οι άνθρωποι αυτοί, μπορώ να το βεβαιώσω, δεν ασκούν κάποιο είδος ιδωλολατρίας, απέναντίας πιστεύουν πρώτιστα πως η δύναμη, η εξουσία και όλα τα αγαθά προέρχονται εξ ουρανού και ότι εγώ και οι ναύτες μου από εκεί κατεβήκαμε και μας θεωρούν θεότητες. Και με αυτή τη δοξασία έχω γίνει αποδεκτός. Στην Ισπάνα μάλιστα ανέκτησα την κατοχή μιας πόλης με ευρύχωρο λιμάνι, σε βολική τοποθεσία, προσαρμοσμένη σε όλα τα είδη του εμπορίου και του κέρδους. Και της δώσαμε το όνομα της γέννησης του Χριστού. Λαναβιδάντε ξεφότατε. Λαναβιδάντε. Εκεί έκτισα ένα φλούριο. Έχω φέρει ανθρώπους μαζί μου από αυτό το νησί, όπως και από τα υπόλοιπα νησιά που μπορούν να βεβαιώσουν όλα όσα περιγράφω. Εν κατακλείδη, αν μπορούσα να περιορίσω σε λίγες λέξεις την αφήγηση της αναχώρησής μου και της γρήγορης επιστροφής μου, με το κέρδος όλων αυτών μπορώ να υποσχεθώ τα παρακάτω.
εάν υποστηριχθώ από τους ανίκητους ηγεμόνες μας, με λίγη από την βοήθειά τους, μπορώ να τους εφοδιάσω με τόσο χρυσό όσο χρειάζονται. Επίσης, είδη βαμβακιού, μαστίχας που μέχρι τώρα βρίσκαμε μόνο στοιχείο, ξύλα αλόης και δούλους για το ναυτικό, τόσους όσους ήθελαν να πετήσουν οι μεγαλειότητές τους. Ομοίως δραβέντη, είδη μπαχαρικών και άλλα πολλά. Και για όλα αυτά ας χαρεί ο Χριστός στη γη, όπως χαίρεται στον ουρανό όταν προβλέπει τον ερχομό της σωτηρίας τόσων ψυχών μέχρι τούδε χαμένων. Ας χαρούμε κι εμείς για την έξαρση της πίστης μας. Το ίδιο όσο και για τις προσωρινά ιδιωτικές μας υποθέσεις, των οποίων όχι μόνο η πόλη, αλλά ολόκληρη η χριστιανοσύνη είναι συμμέτοχη. Όλα όσα έγιναν παρατίθενται εδώ με συντομία. Υγεία ανέχεται κτλ. Λισαβόνα, μία ημέρα πριν τους Ιδούς του Μάρτη, το σωτήριον έτος 1493. Σε ξαναρωτώ και πρόσεξε τι θα αποκριθείς. Η ζωή σου κρέμεται από μία κλωστή. Αμάρτησες με τον Ροντρίγο. Αμάρτησες? Ενώ κάνατε ακόλαστες πράξεις, παρασυρθήκατε από τη φλόγα της σάρκας. Δεν γνωρίζω ακόλαστες πράξεις. Όμως τώρα που ήρθαμε εδώ, ο άντρας μου θα με μάθει. Ο άντρας μου θα με πάει στον παράδεισο. Ποιος άντρας σου, Μιάρη? Ο Ροντρίγο. Δεν υπάρχει γάμος στην Διάννα, δίχως την ευλογία της μητέρας Εκκλησίας. Αυτός ο άθλιος που ονοματίζεις άντρας σου είναι ήδη παντρεμένος και τώρα αργοπεθαίνει από σύφυλλη παντελώς ανάξιος ακόμη και του ελέους του Κυρίου, αφού παρεύει τις εντολές του. Ο άντρας μου είναι Θεός και κατέβηκε από τον ουρανό. Ο Θεός δεν πεθαίνει. Έχεις δίκιο. Σέρνετε σαφίδι στα καταγόγια της εφήλης γλύφοντας πληγές του. Και όσο Χρυσάφι μάζεψε, το ξόδεψε σε τσαρλατάνους. Και η κόλαση η ίδια παράδεισος φαντάζει μπροστά στην τιμωρία του. Ωστόσο, δεν είναι ο μόνος. Πολλοί ναυτικοί αρρώσταν και καραβοκύριδες. Και η αιτία είστε εσείς. Και άτιμη αρρώστια που μεταφέρετε στο κορμί σας. Ξετσίποτα θηλυκά, άγγελοι του διαβόλου. Ουράνιε σωτήρα, παντοδύναμε. Εσύ που περπάτησες δίπλα μου στη γη των δέντρων και των πουλιών, που λούστηκες δίπλα μου στην απεραντοσύνη της θάλασσας, πάρε με στην αγκαλιά σου. Τι κάνεις, αμαρτωλή, χορεύεις? Σε αυτή τη βάρκα που μου υποσχέθηκε στον παράδεισο να μας πάει, ήλιο ποτέ δεν είδα. Μήτε φεγγαριολόγιο μου τις νύχτες να φωτίζει. Και αυτό δεν είναι καλό σημάδι. Φοβάμαι, Ροντρίγο, φανερώσου. Δεν θα τα καταφέρω, όσο και προσπαθήσω. Να τρέξω γρηγορότερα στην Ελαφίνα. Τα χνάρια σου να βρω. Και αν δεν τα βρω, δεν θα τα καταφέρω, όσο και προσπαθήσω να σε αγκαλιάσω. Γιατί τα βραχιόλια στον παράδεισο είναι δεμένα μεταξύ τους και δεν βγαίνουν και πονάνε. Σε αγαπώ. Υπάγειο πίσω μου, σατανά. Δεν ξέρω γιατί έχεις καιρό να μου φανερωθείς. Μπορεί να μου θύμωσες. Μπορεί τα δώρα μου να μην ήταν άξια της δύναμής σου. Μα σου υπόσχομαι ακόμα περισσότερα. Αρκεί μπροστά μου να φανερωθείς και ανάδαθρα να με σηκώσεις στα δυνατά σου χέρια.
Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Είναι φανερό. Σεληνιάστηκε. Σάντα Λουτσία, δώσ' μου φώτιση. Στο έρευος της κόλασης, στον πάτο της Αβίσου, στα ριζιμιά του Τάρταρου, του κόσμου τα δεμέλια. Πάμε, Ροντρίγο. Του σφάλισε ο Κύριος κακό να μην ξεφύγει. Και αν ξεφύγει άπραγο ξοπίσω να γυρίσει. Πατέρι, μόνο της ουρανής αγιαστείτε το όνομά σου, όχι για τη βασιλεία σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου. Ως εν ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε ημίν σήμερον. Και άφες ημίν τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τις οφειλέτες ημών. Και μη συνέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Αμήν. Αμήν. Αμήν, Πάντρε Βαρθολομαίου. Ο πατέρας Βαρθολομαίος σου έμαθε την προσευχή. Στο ποτάμι των φοινικόδεντρων. Και ο ήλιος ήταν ψηλά, με χρυσό στεφάνι. Και έριξε νερό στα μαλλιά μου. 3 φορές. Νερό στα μαλλιά μου. Θα πει πως ομολόγησες πίστη συφοριασμένη στο όνομα του Κυρίου. Έγιας Αντώνιος, να με συγχωρέσει που βασανίστηκα από τους αμαρτωλούς. Χάρηκα που γλίτωσες την πυρά. Τι πρέπει να σου πω ότι έφτασες πολύ κοντά στο να γίνεις προσάναμε για χάρη του. Βγάλε την πογιά τα μούτρα σου. Και μαζέψου Παναθεμάς. Την άλλη συλλογούμε. Τα βραχιόλια, Πάντρε. Έχεις το μίασμα πάνω σου. Την άτιμη αρρώστια. Και αν σε παραδώσω σε κανένα χριστιανό να του δουλεύεις, θα τον εβάλει ο διάολος και αυτόν και την οικογένειά του κατά τη φτερούγα του. Γι' αυτό, καλύτερα να φύγεις από την Ισπανία. Στον παράδεισο θέλω να πάω, Πάντρε. Στους κουρσάρους Αφρικής. Έχει και εκείνη Τερέσα το βασίλειο. Στην πόλη. Την Εφτάπηλη. Μωρέ και στο ποδιό το κέρατο παναθεματισμένοι για να δουλεύουνε του διαβόλου. Και αν του ζητήσω 50 ευρώ για την εμορφάδα σου, αυτοί θα μου τα δώσουν. 50 ευρώ. Να ταΐσω τα ορφανά της ενορίας. Να γιατροπορέψω τις χείρες που άφησε πίσω της η άτιμη αρρώστια. Εσύ θα κερδίσεις τη ζωή σου. Τα διάλεξα στην αμαρτία. Στην αμαρτία σε εξορίζω. Εάν πάλι είσαι χριστιανή στο σώμα και στην ψυχή, δεν έχεις να φοβάσαι. Ο Άγιος Αντώνιος θα σου δείξει τον ίσιο δρόμο ακόμα και στην Αφρική. Και αυτή ήταν η τελευταία μου κουβέντα. Φύλακα! Γαλλικής Δημοκρατίας και πυρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της ελευθερίας. Ναπολέον Βοναπάρτης. Κορσικανός από ευγενική γενιά που την αρνήθηκε και φυλακίστηκε για χάρη της Επανάστασης. Αξιωματικός του πυροβολικού, στα 24 του λευτέρωσε την πόλη από τα νύχια των αριστοκρατών. Εικόνισμα έγινε των πολιτών, προσκυνητάρι των λαών, καναπαϊμό δεν έχει. Ίσα στα μάτια σε φορεί και αισθάνεσαι μια σιδερένια θέληση ψηλά να σ' ανεβάσει. Σαν τον αϊτό που ύπταται στα λάβαρά του. Κανένας στρατηγός δεν αγαπήθηκε περισσότερο από τους στρατιώτες του. Και κανένας τύραννος δεν φοβήθηκε περισσότερο από την ευλογημένη ώρα που εκείνος ανέλαβε την πύλη. Στρατιώτες! Μια πτέρυγα είστε. Του στρατού της Αγγλίας.
Ναι! Καλά ακούσατε. Άριστοι έχετε γίνει στις πολεμικές μεθόδους που απαιτούνται στα βουνά. Τις πεδιάδες, τις πολιορκίες. Το μόνο που σας λείπει είναι αυτό που έχουν οι Άγγλοι. Η εμπειρία, δηλαδή, στη θάλασσα. Οι Ρωμαϊκές λεγεώνες, τις οποίες καμιά φορά μιμείς όμως ακόμα δεν έχετε φτάσει. Σ' αυτήν εδώ τη θάλασσα πολέμησαν την Καρχιδόνα και στην πεδιάδα τη Ζάμα. Η νίκη δεν τους έλειψε ποτέ. Και ξέρετε γιατί. Ήταν γενναίοι. Καρτερικοί στις κακουχίες. Πειθαρχημένοι. Και αποφασιστικοί. Όμως στρατιώτες. Η Ευρώπη έχει στραμμένα τα μάτια της επάνω σας. Έχετε μεγάλο προορισμό να εκπληρώσετε. Μάχες να συνάψετε, κόπωση να ξεπεράσετε. Γρεναδιέροι! Είσαστε έτοιμοι να αναλάβετε μια κατάκτηση, οι συνέπειες οποίας στον πολιτισμό και το εμπόριο του κόσμου θα είναι ανυπολόγιστες. Και εσείς, φίλοι, Αιγύπτιοι, που ακούτε αυτή τη στιγμή τα λόγια μου, θα σας πούν οι δικαστές, οι σεΐχιδες και οι μάμιδες πως ήρθα για να καταστρέψω τη θρησκεία σας. Μην τους πιστέψετε. Επιτρέψτε μου να απαντήσω. Πως έρχομαι να υπερασπιστώ τα δικαιώματά σας. Να τιμωρήσω τους φετεριστές. Και σέβομαι πολύ περισσότερο από τους Μαμελούκους το Θεό, τον προφήτη και το Κοράνι. Ενημερώστε το λαό πως όλοι οι άνθρωποι είναι ίσοι ενώπιον του Θεού. Σοφία, ταλέντο και αρετή κάνουν τη διαφορά μεταξύ τους. Όμως εδώ τι βλέπουμε. Υπάρχει μια ωραία χώρα, οικειοποιήθηκε από τους Μαμελούκους. Υπάρχει μια όμορφη σκλάβα. Ένα ωραίο άλογο. Ένα ωραίο σπίτι. Όλα αυτά ανήκουν στη δικαιοδοσία των Μαμελούκων. Εάν η Αίγυπτος είναι λοιπόν το αγρόκτημά τους, ας τους δείξουμε με τι ενίκιο τους το έχει δώσει ο Θεός. Αλλά ο Θεός είναι δίκαιος και ελεήμων στο λαό του. Οι Αιγύπτιοι θα κληθείτε πολύ σύντομα να επανδρώσετε λαϊκές συνελεύσεις. Ας αφήσουμε λοιπόν τη σωστότερη, την πιο φωτισμένη, την πιο ενάρετη κυβέρνηση και το λαό να ευτυχήσουν. Κάποτε είχατε μεγάλες διώργειες, μεγάλες πόλεις και ένα ανθυρό εμπόριο. Ποιος τα κατέστρεψε όλα αυτά αν όχι η αδικία, η φιλαρχηρία και η τυραννία των Μαμελούκων? Δικαστές, σεΐχιδες, ημάμιδες, πείτε στο λαό πως και εμείς είμαστε αληθινοί μουσουλμάνοι. Εμείς δεν κρεμίσαμε τον Πάπα, τον μεγάλο εχθρό των μουσουλμάνων. Εμείς δεν είμαστε οι φίλοι του μεγάλου μας Κυρίου. Τρισευτυχισμένοι λοιπόν αυτοί που θα βρεθούν στο πλευρό μας, γιατί θα ευημερήσουν σε περιουσία και τάξη. Ευτυχείς ακόμη και εκείνοι που θα παραμείνουν ουδέτεροι, γιατί θα έχουν το χρόνο να δουν το αποτέλεσμα και στη συνέχεια θα ενωθούν μαζί μας. Αλλά συμφορά, αιώνια συμφορά, σ' αυτούς που θα πάρουν τα όπλα υπέρ των Μαμελούκων και θα πολεμήσουν εναντίον μας. Δεν υπάρχει ελπίδα για λόγου τους. Θα καταστραφούν. Δικαστές, σεΐχιδες, ημάμιδες, κάντε γνωστό
πως αυτοί που θα γίνουν εχθροί μου δεν θα βρουν καταφύγιο ούτε σε αυτόν, μήτε στον άλλο κόσμο. Μα υπάρχει άραγε άνθρωπος, τόσο τυφλός, που να μην βλέπει πως το ίδιο το πεπρωμένο κατευθύνει τις ενέργειές μου. Ένατη μέρα του Θερμιντόρ. Έκτο έτος από την εγκαθίδρυση της Γαλλικής Επανάστασης. Βοναπάρτη, μέλος του Εθνικού Ινστιτούτου και στρατάρχη διαταγές. Άρθρο 1, άρθρο 2, άρθρο 3. Σε κάθε επαρχία της Αιγύπτου πρέπει να υπάρχει ένας λογιακιστής, το οποίο η δραστηριότητα θα είναι να κατάσχει τη μύρη, τη φέντα και τις άλλες συνδρομές, οι οποίες ανήκαν προηγουμένως στους Μαμελούκους, αλλά τώρα ανήκουν στην Γαλλική Δημοκρατία. Κάθε διαχειριστής μπορεί να έχει τόσους εκπροσώπους όσους ήθελε χρειαστεί. Άρθρο 4. Κάθε διαχειριστής οφείλει να έχει Γάλλο αντιπρόσωπο για να επικοινωνεί με το Υπουργείο Οικονομικών και να εκτελεί όσες εντολές ή μπορεί να λάβει. Τον άναψε, κύριε. Το νησί της Έλβας φέγγε όλα προς το αρχιπέλαγο στη Τοσκάνης. Νικήσαμε το σκότος. Το νικήσαμε και απόψε, κύριε. Με το φως ελευθερίας. Αυτής. Τι αυτής? Οφείλεις να νιώθεις ελεύθερη. Είναι πολλοί εκείνοι που ξόδεψαν τη ζωή τους για την ελευθερία. Ελεύθερη νιώθω, κύριε. Εμένα μου λες. Τα μούτρα σου είναι ζαρωμένα πιότερο και από τα καλαμπαλίκια μου. Και μία, μωρέ. Μία κουβέντα δεν βγαίνει από τα χείλη σου. Παρά μόνο να την αγκιστρώσω με το σπαθί μου. Μάλιστα, κύριε. Τι μάλιστα? Έχεις παράπονο, γυναίκα? Προς Θεού, όχι. Να κάρω λεφτά σε πληρώνω. Αλλά η μιζέρια. Θα ρίξει και η δουλειά είναι ντροπή. Γάμω την κουδουνίστρα σας. Κακορίζικη φάρα. Αχάριστη πούσας. Έχετε δίκιο, κύριε. Και χέστηκε φοράδα στα λόνι που έχω δίκιο. Καλύτερα να μίλαγα με κανένα παπαγάλο. Μπορεί πάνω στην παπαγαλία του να μου κόβε και κανένα αυτή διεκδικώντας μια καλύτερη ζωή. Εσύ, τι στο διάλογο διεκδικείς, Την ελευθερία να σας υπηρετώ, κύριε. Κεριά και λιβάνια. Να αποδογύρισε ο κόσμος στο κόμμα. Θες να το καταλάβεις? Πάπες, αφεντάδες και βασιλιάδες πήγανε στα τσακίδια. Και μην ακούς αληματάδες των φουρβώνων. Όταν γυρίσω από να πάρεις από την εξορία, θα μου δω το κιόνι, όλοι τους! Στο διάλογο, κατουρίθηκα πάλι. Πού πας? Να φέρω την πάπια, κύριε. Τι να την κάνω την πάπια, μωρή αφαιρεμένη? Στραβή είσαι. Έπρεπε να έχεις κάνει το κουμάντο σου νωρίτερα. Τώρα τι να την κάνω? Συγγνώμη, κύριε, δεν πρόλαβα. Ποτέ σου δεν προλαβαίνεις χοντροκέφαλη Αιγύπτια. Χασομεράς με τις ώρες στο λιμάνι. Και ένα σημειοφόρος του γαλλικού ναυτικού περιμένει αβοήθητο στη φούσκα του να διάσει. 5 λεπτά έκανα, κύριε. Μετά σου καθυστέρηση λοστρώμε. Θα σου χαργάσει το τομάρι με 20 καμψικές. Περιμένω γράμμα από τη Θήβα, κύριε. Ο γιος μου ξέρει. Τι να μου κάνει ο γιος σου? Σε ρωτώ τι θα μου κάνει. Θα έρθει εδώ να με σκουπίσει? Πήγαινε με στη φανέστρα να πάρω λίγο αέρα. Μάλιστα. Κοίτα κατάσταση. Χάλια γενικά. Όχι σε αυτή. Τι θα βλέπω? Το πλισταριό ή το κοτέτσι? Οδήγα κατά τη θάλασσα. Πιο αριστερά. Εκεί. Εκεί στα λέω για να μαθαίνεις. Σκότωσα με τα ίδια μου τα χέρια ένα σπιούνο των μοναρχικών. Το βλέπεις στο τρικάταρτο? Το βλέπω, κύριε, το βλέπω. Εκείνο, μωρή. Το μισοβουλιαγμένο που κοιτάς. Το βλέπω, κύριε, το βλέπω. Τον έπιασα να βάζει φωτιά στα μπάρι με τις προμήθειες. Είχε αδειάσει ένα βαρέλι λάδι και ανέβαινε στην κουβέρτα με το στουπί αναμένο. Του στρίψα το λαιμό.
Μα ήτανε ήδη αργά. Της πουτάνας ο γιος πρόλαβε να κάνει το ψυχικό στους συνωμότες πριν το στήλος του διάολου. Λιγδοπότικες αρουραίοι. Μη συγχύζεστε, κύριε. Και τώρα θέλω να μας ξανακάτσουνε στο σβέρκο με τις ευλογίες συμμαχίας, αλλά θα πάρουνε τα... Τι βρωμάει έτσι? Τι βρωμάει? Μια μπόχανη φορίζει. Τίποτα, κύριε. Ο ναύτης το πρωί μου έφερε κοπριά για τις τριανταφυλλιές. Μα πρέπει να αλλάξετε το συντομότερο. Έχεις δίκιο. Οφείλω εξάπαντος να δώσω το παρόν στην επάνωδο του αυτοκράτορος. Μεγάλη μου στολή. Τη σιδέρωσες? Κατά τη γνώμη μου. Δεν ρώτησα τη γνώμη σου, αδελφή. Αν είχες γνώμη εσύ και οι ομοίοι σου, δεν θα σακατευόμουν στην Αφρική για να σε ελευθερώσω. Το καπέλο μου, τις γκέτες μου και το παράσημο της Λεγιώνας. Πρέπει να κάνετε το μπάνιο. Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Να φρεσκαριστείτε, η καθαριότητα Είναι η μούρλια που σε δέρνει. Με έχεις δάρει από το τρίψιμο. Θα ρίξει και χολέπρα πάνω μου και κακοσημαδιά. Κουβέντα, μ' ακούς? Άκουσε καλά τι θα σου πω. Σημειοφόρος είμαι του γαλλικού ναυτικού. Και ποιος δεν μπορεί να αντέξει τον ιδρώτα μου, να πάει να κάνει παρέα με την παλιά αδελφή τον Έλτσονα. Κατάλαβες? Μάλιστα, κύριε. Μάλιστα. Μα το αποκατεινό σας. Τι έχει το αποκατεινό μου? Πρέπει. Είναι ανάγκη δηλαδή να το πλύνουμε. Τι εννοείς ανόητη Αιγυπτία? Σχέστηκα. Προς Θεού όχι, κύριε. Απλώς λερωθήκατε στην ναυμαχία. Λες ψέματα. Λες ψέματα. Δεν λερώθηκα ποτέ μου σε καμία ναυμαχία. Στο Αμπουκύρ, κύριε, εκεί δεν γνωριστήκαμε. Ελάτε, σας παρακαλώ. Δεν υπάρχει Αμπουκύρ. Δεν υπάρχει αυτό το τρισκατάρα το λιμάνι. Βούλιαξε! Βούλιαξε στα λασπόνερα! Χάθηκε από προσώπου γης! Δεν το μάθες! Πώς να το μάθεις! Πού να το μάθεις αφού δεν υπάρχεις ούτε εσύ! Μα κύριε! Απολύεσαι! Ανοίγεις την πόρτα τώρα και με απαλλάσσα τη χαμερή σου παρουσία! Σας παρακαλώ! Εγώ σε διατάζω! Και κάνε γρήγορα πριν το μετανιώσω και σου πάρω στεγνά το κεφάλι με το σπαθί μου! Πού είσαι, μωριδούλα? Εδώ είμαι, κύριε. Κύριε, μπορείτε τουλάχιστον να μου εξοφλήσετε τους μισθούς μου. 100 ευρώ είναι και κάτι ψηλά. 100 καμψικές θα διατάξω να σου δώσω. Αχάριστη φάρα. Λες και δεν σε έχω δει να κλέβεις κρέας στο φαγητό μου. Φύλακα! Αυτό δεν είναι αλήθεια, κύριε. Μπροστά σας ο γιατρός είπε πως δεν κάνει να τρώτε. Φύλακα!
Και αυτό εξωγότης, καγκελάριος του Τρίτου Ράιχ, κύριος στη φυλή των κυρίων και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της δικαιοσύνης. Άντολφ Χίτλερ. Γόνος πολύτεκνης οικογένειας, με ταπεινή καταγωγή. Ορφάνευσε στα 13 και λάτρεψε τον Βάγνερ και τη ζωγραφική. Όμως η μοίρα για άλλα τον είχε προορίσει. Και κατατάχθηκε εθελοντής. Να υπερασπιστεί τα παραδεδομένα σε δύσκολους καιρούς. Κρεμόντας ο στήθος του 2 φορές, παράσημο Ανδρείας. Προστάτεψε τη ράτσα μας από τα μοιάσματα και τους προδότες. Ένωσε τις φωνές μας με την απαράμιλη ρητορική του. Και αξίωσε δίκαια όλα εκείνα που κάνουν την πόλη ευτυχισμένη. Για τούτο διάλεξε Διακριτικό στο μπράτσο του το σταυρό της ευτυχίας. Ένα έθνος, ένας λαός, ένας Führer! Τον Ιούλιο του 1940 απορρίφθηκε, έχουμε συνειδητοποιήσει ότι αυτός ο αγώνας πρέπει να πολεμηθεί μέχρι τις τελευταίες επιπτώσεις του. Ότι ο αγγλοσαξονικός, εβραϊκός, καπιταλιστικός κόσμος βρίσκεται τώρα σε ένα και το αυτό μέτωπο με τον βολσεβικισμό. Δεν εκπλήσει εμάς του Εθνικοσοσιαλιστικού Κόμματος. Πάντα τους βρίσκαμε στην ίδια εταιρεία. Εμείς έχουμε ήδη ολοκληρώσει με επιτυχία την μάχη στο εσωτερικό της πόλης και έχουμε εξολοθρεύσει τους ανταγωνιστές μας μετά από 16 χρόνια αγώνα για την εξουσία. Όταν 23 χρόνια πριν αποφάσισα να εισέλθω στην πολιτική ζωή και να σηκώσω αυτό το έθνος από την παρακμή, ήμουν ανώνυμος, άγνωστος στρατιώτης. Πολλοί από εσάς γνωρίζουν πόσο δύσκολα ήταν τα πρώτα χρόνια αυτού του αγώνα. Από την πρώτη στιγμή, όπου το κίνημα αποτελείτο από 7 άνδρες, μέχρι τη στιγμή που ανέλαβα την εξουσία τον Ιανουάριο του 1933, το μονοπάτι ήταν τόσο θαυμαστό, που μόνο η ίδια η Θεία Πρόνοια μπορούσε να το κάνει πιθανό. Σήμερα είμαι η κεφαλή του ισχυρότερου στρατού στον κόσμο, της πλέον γιγάντιας πολεμικής αεροπορίας και του πιο υπερήφανου ναυτικού. Πίσω και γύρω από εμένα στέκει το κόμμα με το οποίο έγινα μεγάλος και το οποίο μεγάλωσε μέσω εμού. Εκατομμύρια στρατιωτών κάνουν το καθήκον τους. Εκατομμύρια χωρικών και εργατών, γυναικών και κοριτσιών παράγουν ψωμί για τη Γερμανία και όπλα για το μέτωπο. Ο λαός μας αναγνωρίζει αυτή την αποφασιστική ώρα. Είμαστε σύμμαχοι με ισχυρούς λαούς, οι οποίοι έχοντας την ίδια ανάγκη, έρχονται αντιμέτωποι με τους ίδιους εχθρούς. Ο Αμερικανός πρόεδρος και η πλουτοκρατική κλίκα του μας εμπέζουν ως μη έχοντες. Αυτό είναι αλήθεια. Αλλά οι μη έχοντες, και θα το δούμε αυτό, δεν θα στερηθούν τα ολίγα που έχουν. Εσείς, οι φίλοι και τα μέλη του κόμματος, ασφαλώς γνωρίζετε την αμετάκλητη αποφασιστικότητά μου να φέρω μια μάχη που κάποτε ξεκίνησε σε επιτυχή κατάληξη.
Γνωρίζετε πως η αποφασιστικότητά μου αυτή για ένα τέτοιον αγώνα δεν αποθαρρύνεται από τίποτα μέχρι να σπάσει κάθε αντίσταση που πρέπει να σπάσει. Ακριβώς όπως ήμασταν αμήλικτα σκληροί στον αγώνα μας για την εξουσία, θα πρέπει να είμαστε αμήλικτα σκληροί στον αγώνα για τη διατήρηση του έθνους. Σε μια εποχή κατά την οποία χιλιάδες από τους καλύτερους άντρες μας πεθαίνουν, κανείς δεν πρέπει να περιμένει πως θα ζήσει, αν προσπαθήσει να υποτιμήσει τις θυσίες που έγιναν. Αδιάφορα η οποία κάλυψη προσπαθεί να διαταράξει το γερμανικό μέτωπο, να υπονομεύσει την αντίσταση του λαού μας, να αποδυναμώσει την αρχή του καθεστώτος ή να σαβοτάρει τα επιτεύγματα της εσωτερικής συσπήρωσης, οφείλει να πεθάνει γι' αυτό. Αλλά με μία διαφορά. Η θυσία φέρει την υψηλότερη τιμή για το στρατιώτη στο μέτωπο, ενώ οι υπόλοιποι θάνατοι είναι μέρες ταπείνωσης και δυσμένειας. Οι εχθροί μας δεν πρέπει να έχουν αυταπάτες. Στα χιλιάδες χρόνια ιστορίας, ο λαός μας ποτέ δεν ήταν τόσο ενωμένος όσο σήμερα. Ο Κύριος του Σύμπαντος φρόντισε για μας τόσο καλά τα τελευταία χρόνια, ώστε να υποκληθούμε στη Θεία Πρόνοια, η οποία μας επέτρεψε να είμαστε μέλη ενός τέτοιου μεγάλου έθνους. Θα τον ευχαριστήσουμε επίσης, γιατί θα μπορέσουμε να εγγράψουμε με τιμή την πόλη στην αιώνια βίβλο της ιστορίας. Είμαι γερή, γιατρέ. Βαγόνι 18. Αντέχω, γιατρέ. Δεν έχει να κάνει με την ηλικία. Έχω γερόσκαρη. Και ξύλα κουβαλώ και πέτρες και λάκκους μπορώ να σκάψω αν χρειαστεί. Αφήστε που στις γυναικείες δουλειές είμαι άφταστη. Συγγνώμη. Βαγόνι 18. Η επόμενη. Πάρτα, γιατρέ. Είναι 200 ευρώ. Αλλά μη με στείλεις το 18, σε παρακαλώ, μη με στείλεις. Είναι 200 ευρώ. Άθλια! Άθλια τολμάς να με δωροδοκείς! Πού τα βρήκες τόσα λεφτά, λέγε ρε, πού τα βρήκες! Τα κατάπινα. Τα κατάπινες. Κάθε τρίτη μέρα. Τα κατάπινα σφινωμένα σε μια δαχτυλίθρα. Δαχτυλίθρα! Αυτή, γιατρέ, που βάζουμε στο δαχτυλό μας να μην τρυπηθούμε στο ράψιμο. Δούλευες τώρα αυτά, δικοπουρούνι! 3 μήνες, γιατρέ. Είμαι καλή ματαρίστρα. Λάθος, γουρά. Είσαι πολύ καλή Εβραία. Πολύ καλή θα έλεγα. Γιατί βρήκες τρόπο να φυλάξεις οικονομία σαν τον έλεγχο. Και νόμισες ότι με τα λεφτά σου μπορείς να εξαγοράσεις ένα εξωματικό της Βέρμαχτ. Έλα όμως που υπάρχουν και δανεικά, γουρούνι. Δανεικά! Δεν εξαγοράζονται με τα κόλλο λεφτά. Πρόβλημα, Δεν ήθελα να σας προσβάλλω, κύριε. Με πρόσβαλες όμως. Νόμισες πως ανήκω κι εγώ στο χειροστάσιο παρατραφήκατε. Πως φτάνει να ξεδιπλώσεις ένα χαρτονόμισμα των 200 ευρώ και να κυλήσω στη λάσπη. Έλεος, κύριε, εγώ δεν είπα. Είπες! Είπες άθλιο γουρούνι και έκανες! Κι αν μπορούσες να το ξανά κάνες για να γλιτώσεις τα άθλια ύπαρξή σου. Ξέρεις γιατί, Ξέρεις. Γιατί. Γιατί δεν έμεινε τίποτα καθαρό μέσα σου. Τίποτα άσπυλο και αμόλυτο. Παρά μονάχα λατρεία του μαμονά. Το προσδοκόμενο κέρδος. Τα κόπρανα που έτρωγες όλη τη ζωή. Πώς θα σταθείς ατρόμητη μπροστά στον Αρχάγγελο. Για ποια τιμή θα του πεις ότι πέθανες. Τα 200 ευρώ. Φοβήθηκα, κύριε. Γι' αυτό φοβήθηκες. Φοβήθηκες την πιθανότητα να σε στείλω στο 18. Όμως θα σε στείλω. Οφείλω να σε στείλω. Για να καθαρίσω το ανθρώπινο γένος από τη βρώμα σας.
Φοβήθηκα, κύριε. Έχω γιο στη Θήβα. Δεν έχω νέα του και ανησυχώ. Αν πέθανε να βρω τον τάφο του και να πεθάνω. Μα αν ζει, ελπίζω να το ξαναδώ. Δεν ξέρω αν πρέπει να ελπίζω. Αυτό εσείς θα το κρίνετε. Αλλά εγώ ελπίζω. Ναι, ελπίζω. Και ήρθα να σας πω πως είμαι καλή μανταρίστρα. Μεγαλωμένη ίσως, αλλά τα μάτια μου βλέπουν ακόμα σαν της Γερακίνας. Τα μάτια σου είπες. Μπορώ να ράψω τις στολές. Κάθισε. Κάθισε, είπα! Τσούζι, γιατρέ. Κοίτα δεξιά. Αριστερά. Πάνω. Κάτω. Τώρα ευθεία. Δεν παίρνεις το βλέμμα σου σε ό,τι και να κάνω εγώ. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Τι βλέπεις εδώ? Ένα μολύβι. Εδώ. Μια καρφίτσα. Όχι. 3 καρφίτσες. 3. Τι είναι αυτό? Ένα έντυπο της κομμαντατούρα. Προς όλους τους ιατρούς επιφορτισμένους με πρωτοβάθμιο έλεγχο. Διαταγές. Υπογραφή! Υπογραφή! Γιώζεφ Μέγκελε. Δεν διακρίνω καλά, είναι κακογραμμένο. Πόσο χρόνο είσαι? 42. Ακριβώς. 8 μηνών και 6 ημερών. Η μάνα σου φοράει γυαλιά. Όχι ποτέ της. Και ο πατέρας μου φόρεσε στα 70 του. Άλλο στην οικογένειά σου και πρόβλημα με τα μάτια. Από το σόι της μάνας μου κανείς. Είσαι τυχερή Εβραία. Πολύ τυχερή θα έλεγα. Δεν θα με στείλετε στο 18. Αύριο το πρωί φεύγει το στρατόπεδο του Μπιρκενάου στο Auschwitz. Θα μπεις σε κλινική. Μα δεν είμαι άρρωστη, γιατρέ. Δεν είπα ότι είσαι άρρωστη. Ίσα-ίσα. Είπα ότι έχεις ικανότητες που η επιστήμη πρέπει να μελετήσει. Τα μάτια μου εννοείται. Τα μάτια σου, ναι. Και δεν πιστεύω να έχεις πάνω σου και κανένα άλλο χαρτονόμισμα. Δεν έχω. Τσαλακωμένο εννοώ. Δεν έχω, γιατρέ, δεν έχω. Πολύ καλά. Γιατί εκεί που θα πας θα το βρούνε. Δεν έχω, γιατρέ, δεν έχω. Χάσω από τα μάτια μου. Φυλακά! Και αυτού εξοχότης, πρώτος υπουργός της Βρετανίας και πληρεξούσιος της Ευρώπης στην πύλη της εκπαίδευσης, Τόνι Μπλερ. Έλα γρήγορα να ετοιμαστείτε. 3-2-1, πάμε. Γέννημα και ανάθρεμα Σκοτσέζος, πιστός καθολικός και οικογενειάρχης, σπουδαγμένος στην Οξφόρδη. Καλώς, το επόμενο. Συνεργείτε. Δώσ' το. Έλα. 3-2-1, πάμε. Ανήσυχος από τα φοιτητικά του χρόνια. Αριστερός. Διατέλεσε κιθάρισσας σε ροκ συγκρότημα. Μα γρήγορα διάβασε τις ανάγκες των καιρών και σαν ηγέτης των εργατικών ασπάστηκε το νέο φιλελευθερισμό. Καλώς, το επόμενο. Καλώς, το χωράμε. 3-2-1, πάμε. 3 προτεραιότητες. Έκαμε σημαία του την εκπαίδευση, την παιδεία και την εκπαίδευση, κερδίζοντας 3 εκλογικές αναμετρήσεις και την φιλία των υπερατλαντικών συμμάχων.
Κέρβερο στον Άδη παραφυλάει την πύλη, πιστός στον αφέντη του και αλίμονο στους βάρβαρους που θα σκεφτούν την πόλη να απειλήσουν. Καλά, ετοιμάζουμε. Όταν. Έτοιμοι. Ωραία. Κύριε Πρόεδρε. Περάστε, είμαστε έτοιμοι. Δώσ' το. 3, 2, 1, πάμε! Προχτές το βράδυ, ημέρα Τρίτη, έδωσα εντολή στις ένοπλες δυνάμεις να αναλάβουν δράση στο Ιράκ. Απόψε δηλαδή οι Βρετανοί στρατιώτες, άντρες και γυναίκες, επιχειρούν από ξηράς, αέρος και θαλάσσης για να διώξουν το Σαντάμ Χουσεΐν από την εξουσία και να αφοπλίσουν το Ιράκ από τα όπλα μαζικής καταστροφής. Γνωρίζω πως οι λόγοι για τους οποίους επιχειρούμε σήμερα έχουν διχάσει βαθιά τη χώρα μας. Γνωρίζω όμως τώρα ακόμα πως ο λαός μας τώρα θα είναι βαθιά ενωμένος, στέλνοντας τις σκέψεις και τις προσευχές του στις ένοπλες δυνάμεις που επιχειρούν. Είναι οι καλύτεροι στον κόσμο. Γι' αυτό εμείς και αυτοί πρέπει να είναι υπερήφανοι για αυτούς. Η απειλή για την πόλη σήμερα δεν είναι ίδια με αυτή της εποχής του πατέρα μου. Η σύγκρουση των δυνάμεων στην Ευρώπη έχει περάσει και ο ψυχρός πόλεμος είναι πλέον παρελθόν. Ο νέος κόσμος βρίσκεται αντιμέτωπος με μια νέα απειλή. Την αταξία και το χάος που γεννήθηκαν από βίαιες χώρες όπως το Ιράκ και από ακραίες τρομοκρατικές ομάδες. Όλοι τους μισούν τον τρόπο ζωής μας, την ελευθερία μας και τη δημοκρατία μας. Ο φόβος μου, βαθιά ριζωμένος, εν μέρει στην υπηρεσία πληροφοριών, αλλά και σε αυτά που αναλογίζομαι, είναι πως αυτές οι απειλές έρχονται μαζί και απειλούν την πόλη και τον κόσμο. Αυτά τα τυραννικά κράτη δεν ενδιαφέρονται για την ιερότητα της ανθρώπινης ζωής. Οι τρομοκράτες αρέσκονται να καταστρέφουν. Μερικοί λένε πως αν αναλάβουμε δράση θα γίνουμε στόχος. Η αλήθεια είναι πως στόχος είναι όλα τα έθνη. Το Μπαλί ποτέ δεν βρέθηκε στην πρώτη γραμμή εναντίον της τρομοκρατίας. Και όμως χτυπήθηκε. Η Αμερική δεν επιτέθηκε στην Αλ-Κάιντα. Η Αλ-Κάιντα όμως επιτέθηκε στην Αμερική. Το έθνος μας δεν βρέθηκε ποτέ στα μετώπιστεν. Αλλά και εκεί να βρισκόταν, κανείς δεν θα επωφελούνταν από αυτό. Η κρίση μου, βαθιά ριζωμένη και βασισμένη στην υπηρεσία πληροφοριών, γίνεται ακόμα μεγαλύτερη αν αναλογιστούμε πως έχει εντελώς ιδιαίτερα χαρακτηριστικά από αυτά που έχουμε αντιμετωπίσει στο παρελθόν. Για 12 χρόνια προσπαθούσε ο κόσμος να αφοπλίσει το Σαντάμ. Μετά τον πόλεμό του, στον οποίο βέβαια εκατοντάδες χιλιάδες έχασαν τη ζωή τους. Επιθεωρητές οπλισμού του ΟΗΕ μιλούν για μεγάλες ποσότητες βιολογικών και τοξικών αερίων, όπως ο άνθρακας, το νευροτοξικό VX και τα αέρια της μουστάρδας, τα οποία για ανεξήγητο λόγο βρίσκονται ακόμα στο Ιράκ. Η πρόκληση επομένως είναι μπροστά μας. Ή θα αφήσουμε ενισχυμένο το Σαντάμ, ή θα αναλάβουμε δράση και με βίαιο τρόπο θα τον απομακρύνουμε. Η οπισθοχώρηση θα μπορούσε να προσφέρει μια στιγμή ανάπαυλας. Θα μας ακολουθούσε όμως για χρόνια η επίδειξη της αδυναμίας. Είναι αλήθεια πως ο Σαντάμ δεν αποτελεί τη μοναδική απειλή. Οι Βρετανοί όμως γνωρίζουν καλά πως για να αντιμετωπίσεις τις μελλοντικές απειλές ειρηνικά πρέπει να δράσεις τώρα αποφασιστικά. Η απομάκρυνση του Σαντάμ θα είναι ευλογία για τον Ιρακινό λαό. 4 εκατομμύρια Ιρακινοί βρίσκονται στην εξορία. Το 60% του Ιρακινού λαού εξαρτάται από την επισιτιστική βοήθεια. Εκατοντάδες χιλιάδες παιδιών πεθαίνουν από τον υποσιτισμό και τις ασθένειες και εκατοντάδες χιλιάδες πολιτών διώκονται και δολοφονούνται. Ελπίζω πως ο Ιρακινός λαός θα λάβει το μήνυμα. Είμαστε μαζί σας. Εχθροί μας δεν είστε εσείς, αλλά οι βάρβαροι ηγεμόνες σας. Η δέσμευσή μας για τη με τα Σαντάμ ανθρωπιστική προσπάθεια είναι συνολική. Θα βοηθήσουμε το Ιράκ να προχωρήσει τη δημοκρατία και τα χρήματα που προέρχονται από το Ιρακινό πετρέλαιο θα τα τοποθετήσουμε σε ένα ταμείο αρρωγής του ΟΗΕ, από το οποίο θα επωφελείται το Ιράκ και μόνον αυτό.
Αλλά δεν θα έπρεπε το Ιράκ να είναι το μοναδικό μας μέλημα. Ο πρόεδρος Μπούς και εγώ έχουμε αναλάβει τη δέσμευση για την ειρήνευση στη Μέση Ανατολή, η οποία θα στηρίζεται σε ένα ασφαλές Ισραηλινό κράτος και ένα βιώσιμο Παλαιστινιακό. Όμως, οι προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας σήμερα, καθώς και άλλες, όπως η φτώχεια, το περιβάλλον και οι καταστρεπτικές συνέπειες των ασθενειών, απαιτούν έναν κόσμο τάξης και σταθερότητας. Δικτάκτορες όπως ο Σαντάμ και τρομοκρατικές ομάδες όπως η Αλ-Κάιντα δεν επιτρέπουν την ύπαρξη ενός τέτοιου κόσμου. Γι' αυτό ζήτησα από τα στρατεύματα απόψε να αναλάβουν δράση. Όπως συχνά συνέβη στο παρελθόν, στο κουράγιο και την αποφασιστικότητα των Βρετανών στρατιωτών, ανδρών και γυναικών, επαφίεται η μοίρα πολλών εθνών. Παρακαλώ, περάστε. Ζήτησα να δω το διευθυντή, να ξεκαθαρίσουμε κάποιες λεπτομέρειες. Έφερα και τους φακέλους μαζί μου. Θα σας εξυπηρετήσω εγώ. Παρακαλώ να είστε σύντομος. Έχετε 5 λεπτά να εκθέσετε το αίτημά σας. 5 λεπτά, μα τι να προλάβω να εκθέσω σε 5 λεπτά. Ξεκινήστε από τα στοιχεία σας. Όνομα. Μα έχουμε ξανασυνεργαστεί, δεν με θυμάστε. Είχα έρθει και στο μνημόσυνο προς τιμή της μητρός σας και των άλλων θυμάτων του Auschwitz. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, αγαπητέ, που παρευρεθήκατε στο μνημόσυνο της μητέρας μου. Η αλήθεια είναι ότι πέρασε πολλά. Στο μνημόσυνο όμως παρευρέθησαν πολλοί. Κι εγώ ανήκω στους πολλούς. Δεν καταλαβαίνω τον υπενιγμό σας. Για δάνειο δεν ενδιαφέρεστε. Μάλιστα. Τι μάλιστα. Κάδμος. Να που αρχίσαμε να επικοινωνούμε. Του Αγίνορα και της Τηλέφασας. Παλαιστίνιος, Λιβανέζος. Ευρωπαίος υπήκος, αριστοκρατικής καταγωγής. Εργολάβος δημοσίων έργων. Αρχιτέκτονας και διακεκριμένος τέλεχος κυβερνητικών επιτροπών. Επιτέλους, η γνώση θριάμβευσε. Άνεργος. Εδώ και χρόνια, με 4 παιδιά. Θύμα των συγκυριών νεαρέ μου και μόνο. Γι' αυτό ζήτησα ένα μικρό ποσό. Να επιχειρήσω πάλι. Να επιχειρήσετε. Πάλι. Ξέρετε, εμένα οι δυσκολίες με τρέφουν και μην το πάρετε προσωπικά. Δεν είμαι υπάλληλος να τρώγω από τα έτοιμα. Ας ελέγξουμε λοιπόν την δανειοληπτική σας ικανότητα. Δεν κατάλαβα. Δεν χρειάζεται, αγαπητέ. Ο Τηρεσίας θα αποφανθεί σε λίγο και θα δούμε αν ευσταθεί το αίτημά σας. Ο ποιος? Ο Τηρεσίας. Ο τυφλός μάτης αρχαιότητος. Που γνωρίζει άνομες συναλλαγές και προειδοποιεί τους κρατούντες. Η μνήμη του, ξέρετε, είναι παροιμιώδης. Με κοροϊδεύετε, νεαρέ μου. Δεν είχα καμία τέτοια πρόθεση, σας διαβεβαιώ. Και αν περιμένετε λίγα δευτερόλεπτα, θα δείτε ενδεχόμενες οφειλές σας που εκκρεμούν. Πράγμα που απέφχομαι, κύριε. Αυτό είναι παράνομο, δεν έχετε κανένα δικαίωμα. Δυστυχώς. Έχετε καθυστερήσει δόση 500 ευρώ από χρήση πιστωτικής κάρτας. Η τράπεζα δια του νομικού της εκπροσώπου έχει καταθέσει ήδη αίτηση στο δικαστήριο για έκδοση διαταγής πληρωμής. Μα για 500 ψωρό ευρώ. Αυτό είναι γελίο. Συν τους τόκους και τα δικαστικά έξοδα. Επίσης, υποχρεούστε να εξοφλήσετε το σύνολο του υπολείπου εφάπαξ. Όπως καταλαβαίνετε, αγαπητέ, το αίτημά σας δεν έχει πλέον κανένα έρευνα και ως εκ τούτου απορρίπτεται. Έχω ένα όνομα εγώ. Κι εγώ. Μια ώρα που περιμένει να την εξυπηρετήσω, κύριε. Εξίσου επιφανώς συμπολιτών, πιστέψτε με. Και είναι τρόπος αυτός να συμπεριφέρετε σε ανθρώπους που διακινήσανε μέσα από την τραπεζά σας κεφάλια εκατομμυρίων. Παρακαλώ, περάστε έξω. Απαιτώ να δω το διευθυντή σας τώρα. Δεν επιθυμείτε, φαντάζομαι, να καλέσω τον φύλακα. Πολύ καλά. Θα αποτανθώ αλλού. Ελεύθερη αγορά έχουμε. Συγγνώμη, αλλά όπου και να πάτε, δεν πρόκειται να σας δώσουν μήτε ευρώ. Έτσι λέτε εσείς. Ο Τηρεσίας λέει. Και πιστέψτε με, αυτός ο χρησμός είναι καταχωρημένος σε όλα τα αρχεία των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων. Τότε, νεαρέ μου, αυτός δεν είναι προφήτης. Είναι ρουφιάνος. Παρεκτρέπεστε, κύριε. Και αφού βάλε εσένα εδώ διευθυντής να ξεδιαλύει τους χρησμούς, για κοίταξε καλύτερα στο κολομηχάνημα, θα βρεις και άλλα. Τόσα δισεκατομμύρια δεν μοίρασε η Ευρωπαϊκή Τράπεζα στα μαγαζάκια σας που πηγαίνανε κατά διαόλου για να μην κλείσουνε διαόλου το κογλίφι. Και σας τα μοίρασε μόνο με έναν όρο. Μόνο με έναν. Να στηρίξετε τις παραπέσουσες επιχειρήσεις που εσείς οι ίδιοι οδηγήσατε στην καταστροφή. Φύλακα! Εγώ ρε έφτιαξα την αγορά. Εγώ δεν σου έδωσα να φας ψωμί όταν έψανα σκουπίδο τενεκέδες. Και έχεις το θράσος, μπάσταρδε, να με αποκαλείς αναξιόπιστο. Ήρεμα, Μπάρμπα! Πέταξε τον έξω, παρακαλώ. Την άκρη. Ζήτουλας, Μετανάστης Παλαιστίνιος.
Παλαιστίνιος! Φύλακα! Εβραίος! Φύλακα, τρέξτε! Αφρικανός! Ασφάλισε την πύλη που να σε πάρει ο διάλος! Φύλακα! Ινδιάνος! Την πάρα σφήνωσα γερά! Τις αντιρρήνες θα κουτουλώσεις με το βάρος! Φύλακα! Άραβας! Εμέβας πολεμίστρες! Πρόλαβε! Σαν τύχης καρφαλώνουν! Άπλασε σειρματοπλέγματα! Φύλακα! Ευρωπαίος! Φάρα! Φάρα στο ψαχνό! Θα μας φάνει ξυπόλυτη! Φύλακα! Μετανάστης! Έρχονται από παντού, έρχονται! Οδεία! Και γη! Και θεοί πολιούχοι! Και κατάρα πατρική άθλια ελληνιά! Μη μου ξεριζώσετε την πόλη απ' την αρχή, που μιλάει ελληνικά και βρει τον όλεθρο παρμένη από δόρυ, μήτε τα γονικά μας σπίτια! Μην αφήσετε τη Θήβα. Και η ελεύθερη αυτή χώρα να σκλαβωθεί, μόνο αντισταθείτε! Αντισταθείτε για το κοινό συμφέρον. Γιατί νομίζω η ευτυχισμένη πόλη πως τιμάει τους θεούς. Το χέρι σου, ξένε, να βγούμε πάλι στο μεγάλο δρόμο.